Καλώς ήρθατε στο φαντάρι του Gutenberg για τον τρίτο μήνα. Ξεκινάμε ένα φιλόδοξο θεσμό. Θέλουμε να φέρουμε ανθρώπους κοντά με αφορμή ένα σημαντικό θέμα πάντα. Ένα βιβλίο, ένα ποιητή, ένα στοχαστή, ένα φιλόσοφο, ένα λογοτέχνη. Έχουν γίνει ήδη αρκετές βραδιές, μεσημέρια με τον Σέξπιρ, με τον Μπρέχτ. Θα γίνει με τον Πεσόα. Έχουμε το Μέγα Αλέξανδρο. Κάθε φορά είναι μια μικρή ή μεγάλη φωλιά, συνήθως μεγάλη, σήμερα είναι αρκετά μεγάλη, όπου είναι ευκαιρία να γνωριστούμε, να συναντηθούμε, να ανταλλάξουμε απόψεις, να προβληματιστούμε και να στριμωχτούμε αλήθεια λίγο στη σκέψη, να στεναχωρηθούμε λίγο, γιατί σήμερα ο σημερινός καλεσμένος είναι από αυτός που μας στεναχωρεί πολύ, μας εξαγριώνει, μας εξαναγκάζει να βγούμε από τη φωλιά μας, την ποντικοτρυπά μας και να απαντήσουμε στο γιατί ζούμε. Να πούμε, μας λέει δηλαδή, προσωπικά εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ ο Φρεντερίκος Νίτσε, με βγάζει από τα ρούχα μου κάθε φορά που το διαβάζω, γιατί μου υπενθυμίζει ότι ό,τι κάνω, ό,τι δεν μου αρέσει, είναι επιλογή μου. Το να στεναχωριέμαι για κάτι είναι επιλογή μου. Το να νιώθω ενοχές είναι επιλογή μου. Το να καταγγέλω έναν ισχυρό είναι επιλογή μου. Γίνε εσύ ισχυρός να τον νικήσεις. Να μην σε επιδρά πάνω σου. Το να αγαναχτείς, το να διαμαρτύρεσαι είναι επιλογή σου. Πώς το αντέχουμε αυτό? Ότι δεν φταίει κανείς για ό,τι μας συμβαίνει και είναι όλα επιλογή μας. Αν είσαι μαρίδα, δεν φταίει ο Καρχαρίας, μεγάλωσε για να μην σε τρώει ο Καρχαρίας. Το να καταγγέλνεις τον Καρχαρία και να θες να παραμείνεις μαρίδα, αυτό ο Νίτσε δεν το ανέχει. Αυτόν τον απελπιστικά ενοχλητικό καλεσμένο έχουμε σήμερα, όπου ο Ήρκος Αποστολίδης μαζί με τον Μπιμπερό, έχουμε εδώ και τη μητέρα του, τον τάισε και Νίτσε από τα γενοφάσκια του. Άρα έχει φάει αυτή την σκληρότητα, την κακοτράχαλη ψυχολογία του νικητή πάση θυσία, που τον έκαψε και τον ίδιο, δεν πειράζει. Είναι μάρτυρας της ίδιας του της βούλησης. Ο Ήρκος Αποστολίδης είναι από τους πλέον ειδικούς, αυτό θα έλεγα πρεσβευτές, αντινιτσεϊκό είναι, αλλά ας το χρησιμοποιήσουμε, του Νίτσε στην Ελλάδα. Και με τη ζωή του επιχειρεί να υλοποιήσει αυτή την ιδεολογία, να την πραγματώσει καλύτερα, και με τις μεταφράσεις, όπου έχουμε ξεκινήσει με τους προπλατωνικούς, προσοκρατικούς φιλοσόφους, τον Αντίχριστο, τον Λυκόφος των Ιδόλων, τη μικρή σειρά με τα ψήγματα του Νίτσε και ο Σονούπο είναι στο Καρνάγιο, είναι η Καρίνα αυτή τη στιγμή, του νέου πλοίου, του νέου μας της τριήριδος του Ζαρατούστρα, που έπεται σε αρκετά βέβαια χρόνια. Ο Ζαρατούστρα είναι έμετρο ποίημα, ποτέ δεν έχει βγει στα ελληνικά σε έμετρο ποίημα, θα βγει στις εκδόσεις Gutenberg σε έμετρο ποίημα. Πρώτη φορά. Με εκτενή σχολιασμό και εισαγωγές από τον Βαγγέλη Δουδβαλέρη και τον Νίκο Αποστολίδη. Το επόμενο Σάββατο έχουμε τον μεγάλο πατέρα του μοντερνισμού, του μοντέρνου μυθιστορήματος, το μεθεπόμενο Σάββατο. Τον Ford Madox Ford, με τον Νίκαρο Μπαμπασάκη και τη Λένα Βιβάνη. Αξίζει να δείτε τη μοντέρνα λογοτεχνία που ήδη την έχουμε αφήσει πίσω, ακόμα δεν τη χωνέψαμε, πήγαμε στο μετα-μοντέρνο και στο μετά-μετά-μοντέρνο, αλλά αξίζει να δούμε πώς θεμελιώθηκε ο 20ος αιώνας και η σύγχρονη σκέψη. Δείτε και το πρόγραμμα, το μεθεπόμενο πρόγραμμα του επόμενου διμήνου, τριμήνου θα τυπωθεί σύντομα. Έχει πολύ ωραίες εκδηλώσεις, έχει Ήψελ με τον Ήρκο και τον Κώστα Γεωργουσόπουλο, έχει Φερνάντο Πεσόα, το βιβλίο τον Αναλυτικό Τραπεζίτη. Θα δείτε πάρα πολλά ενδιαφέροντα. Έχει τον Χάντκε, έχει τον Ορλάντο της Virginia Woolf. Θα δείτε πολλά ενδιαφέροντα θέματα. Ήρκο, ήρθε η ώρα νομίζω να πάρει στο σφυρί
Αυτό είναι για το λικόφος. Δεν πειράζει, και εδώ σφυρί έχει μαθήκε. Εντάξει, ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Ας μην μοιράζουμε ο καθένας επένους για τον άλλον. Μου μοίρασες αρκετούς επένους. Υπερέβαλες όχι από το πιπερόν, από τα 13 και όχι η μάνα μου, ο πατέρας μου με έβαλε στο Νίτσε. Και μάλιστα για να μάθω, λέει, γερμανικά. Εντάξει, αν είναι δυνατόν να μάθεις γερμανικά με τον Νίτσε. Έλα εδώ, λέει, είναι πολύ εύκολο. Γιατί είχε φύγει η δασκάλα μου των γερμανικών. Έλα να κάνουμε μαζί και μετά, άμα βρεις άλλη δασκάλα, ξέρω εγώ, θα συνεχίσεις. Και μου έπιασε το Ζαρατούστρα να δεις πόσο εύκολο είναι να τον μεταφράσουμε. Εντάξει, απέτυχε το σχέδιό του, πρέπει να ομολογήσω. Αλλά δεν έχει σημασία. Στα 18 μου, όταν πήγαινα στην 6η γυμνασίου, πήρα και διάβασα το Ζαρατούστρα στην φρικαλέα μεν εκείνη μετάφραση του Καζαντζάκη, που είναι όμως καλύτερη από κάθε άλλη που έγινε μετά από αυτήν. Αυτό είναι το παράδοξο, το οξύμορο. Το προσωπικό αντίτυπο του θείου μου του Παπαλεξάνδρου, ο οποίος ήταν και μεταφραστής, το οποίο είχε καταδιαβάσει και ο πατέρας μου και κατασημειώσει σε κάτι κυτρινισμένες σελίδες που δεν αντέχανε πολύ μολύβι, και έβαζα κι εγώ κι άλλες μολυβιές και άλλες, σε μερικά σημεία 6 μολυβιές. Τώρα το ερώτημα είναι, τι σχέση έχει εκείνο το διάβασμα, τι κατάλαβα στα 18 μου που με επηρέασε στη ζωή μου, ήταν το βασικό βιβλίο της ζωής μου, η βίβλος μου ήταν το τάδε Εφη Ζαρατούστρας. Έχει σχέση με αυτό που κάνω σήμερα? Είναι ένα ερώτημα. Έχει σχέση, αλλά και έχει και δεν έχει. Δηλαδή, ο πατέρας μου ασφαλώς και με έμπασε σε αυτό, γιατί ήταν πρόταση του πατέρα μου, διάβασε αυτό το βιβλίο. Μετά υπερέβαλα εαυτόν και νόμιζα ότι είμαι ένας από τους μαθητές του Ζαρατούστρα. Μέγα πάστημα. Πρέπει να, ο ίδιος το λέει, άλλωστε πρέπει να αποβάλεις αυτού του είδους τα σύνδρομα. Πρέπει να αυτοαπελευθερωθείς. Είμαι σε αυτή την πορεία, αν έχω απελευθερωθεί ακριβώς δεν το ξέρω. Στέκομαι πολύ κριτικά απέναντι στο έργο του Νίτσε αυτή τη στιγμή, σε πάρα πολλά σημεία, κυρίως στα φιλολογικά του. Δεν είναι το θέμα του Αντίχριστου, αλλά το αναφέρω γενικότερα. Δηλαδή, ο Νίτσε ήταν και ένας μεγάλος φιλόλογος. Ήταν ένας γνώστης, ένας βαθύς γνώστης του ελληνισμού και της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας, ιδίως δε των προσοκρατικών. Αλλά όχι μόνο των προσοκρατικών. Είχε μελετήσει σύμπασα την αρχαιοελληνική γραμματεία, κατεξοχήν τη φιλοσοφία, τον Πλάτωνα βέβαια, όλων, αλλά όχι μόνο τον Πλάτωνα, τους τραγικούς, την ποίηση. Την ποίηση που έχει ο Αισχύλος πίσω από τα δράματά του, τα οποία ως δράματα μπορεί να είναι πολύ ισχνά, αλλά είναι μεγάλη ποίηση. Και ένα σωρό άλλους συγγραφείς, από όλους τους μεγάλους βέβαια. Ήξερε αρχαία ελληνικά, όχι απλώς ήξερε, δίδασκε αρχαία ελληνικά και έχει κάνει και μελέτες πάνω σε συγκεκριμένα θέματα, σε φιλολογικά περιοδικά δημοσιευμένα, πάνω στην αρχαία ελληνική γραμματεία. Δηλαδή ήταν καθηγητής αρχαίων ελληνικών, δεν ήταν ένας γνώστης της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. Αυτό έχει τεράστια σημασία που το λέω. Γιατί έχει τεράστια σημασία? Διότι εάν κανείς πάει να μεταφράσει Νίτσε, οποιοδήποτε έργο του Νίτσε, άλλα περισσότερο και άλλα λιγότερο, βρίσκει μπροστά του την παιδεία του Νίτσε, την αρχαιοελληνική, παρούσα. Πώς τη βρίσκει? Λέξεις της αρχαίας ελληνικής, δύσκολες, δυσαπόδοτες στα γερμανικά, για να κάνουμε την ακριβή αντιστοίχηση, τις έχει μεταφέρει στα γερμανικά, φτιάχνοντας γερμανικές νεόπλαστες, οι οποίες έχουν μέσα τον απόϊχο, να το πω έτσι, της αρχαίας ελληνικής ρίζας. Τώρα μου έρχεται, δεν έχω προετοιμάσει αυτό που έχω να πω, επίτηδες. Και μάλιστα είχα στο μυαλό μου κάτι και ξεκινάω από κάτι τελείως άλλο και μου έρχεται συνειρμικά αυτή τη στιγμή μια συζήτηση ολόκληρη που είχαμε με τον φίλο μου τον Βαγγέλη τον Δουβαλέρη, ο οποίος είναι ο μεταφραστής αυτών των έργων και μετά τα σχολιάζουμε μαζί αφού εγώ κάνω την επιμέλεια και τα συζητάμε ξανά δεκάδες φορές. Μερικά χωρία και μερικές φράσεις μπορεί και μήνες, δηλαδή το αφήνουμε, το κυτρινίζω εγώ στο κομπιούτερ και του λέω ξανασκέψου το και ξανά το συζητάμε αργότερα και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και μπορεί και στο τυπογραφείο ακόμα να το αλλάξουμε. Υπάρχει ένα
Κλάνγκ, λέει σε ένα σημείο. Τώρα σε αυτό που θα βγάλουμε στα ψήγματα. Κλάνγκ. Ναι, όχι ήχος, όχι αυτό. Κάπως το μετέφραζε ο Βαγγέλης και μετά που ήρθε κάποια στιγμή, όχι του λέω, θα βρούμε την ετυμολογική ρίζα. Και το βγάλαμε κλαγγί. Διότι όντως ετυμολογικά, παρότι το πρώτο ετυμολογικό που έψαξα δεν δικαιολογούσε αυτή την ετυμολογική σχέση, αλλά το δεύτερο που είναι πιο ισχυρό, του Weigand, ναι πράγματι, στο πίσω από το γερμανικό κλάνγκ υπάρχει κλαγγί. Και η φράση ήταν σχετική με κείμενα και με δύναμη κειμένων. Ο Νίτσε ήταν μεγάλος λογοτέχνης. Τον ενδιέφερε λοιπόν να τονίσει το θέμα της κλαγγής πάνω στη φράση, στο στίχο. Στίχο θα τον έλεγα, γιατί είναι ποιητικός ο λόγος του, ακόμα και όταν είναι σημειώσεις για μαθητές στο πανεπιστήμιο. Έχουμε να κάνουμε με ένα τέτοιο πνεύμα. Με ένα τέτοιο μεγάλο πνεύμα που εκτός από όλη την αρχαιοελληνική γραμματεία, όπως σας είπα, είχε διατρέξει βέβαια και όλη τη λατινική, έτσι. Πέραν της γερμανικής, γιατί απαντάει με δάσκαλο κυρίως στο Σοπενάουερ, τον οποίον κάποια στιγμή τρόποντινά αρνείται, να το πούμε εντός εισαγωγικών, σε πολλά σημεία, εκτιμητής του γαλλικού πνεύματος και τη Γερμανός. Προσέξτε τα ψέματα και τους μύθους που έχουν στήσει πως τάχα ο Νίτσε, επειδή τα οικειοποιήθηκαν. Ορισμένοι όχι. Ο Νίτσε είναι ο εκτιμητής του γαλλικού πνεύματος. Λέει ότι οι Γερμανοί δεν έχουν πνεύμα. Υπερβάλλει? Ερώτημα. Ναι, υπερβάλλει βεβαίως. Φυσικά και υπερβάλλει και η πρώτη διάψευση είναι ο ίδιος. Είναι ασύλληπτο, αλλά δεν είναι μόνο ο ίδιος. Βρίζει τον Καντ. Ειδικά στον Αντίχριστο βρίζει τον Καντ. Και αυτό σημαίνει ότι ο Καντ είναι για πέταμα, αν είναι δυνατόν, αλλά τον βρίζει με έναν άλλο τρόπο. Πρέπει να προσέξουμε τους μεγάλους, να τους διαβάζουμε κατά τέτοιον τρόπο, ώστε να μην μας επηρεάζουν στα αρνητικά τους, στις αρνητικές τους κρίσεις. Οι αρνητικές τους κρίσεις είναι για τους ίδιους. Όταν βρίζει τον Καντ, εντός εισαγωγικών το βρίζει, τον έχει διαβάσει ολόκληρο και ασχολείται με τον Καντ. Ή, από την άλλη μεριά, το μόνο Γερμανό που δεν βρίζει είναι ο Γκέτε. Εντάξει, εμένα ο Γκέτε δεν μπορώ να σας πω, αλλά ποιος είμαι εγώ που θα κρίνω τον Γκέτε τώρα, σαν πως τον έχω διαβάσει και ολόκληρο. Είναι θέμα, λοιπόν, και γούστου να το πω, ή το γούστο είναι ίσως λέξη χυδαία, αν σου πάει ένα πνεύμα ή δεν σου πάει. Για να δούμε λοιπόν, γιατί φαντάζομαι το ενδιαφέρον όλων είναι εάν μας πάει ο Νίτσε ή αν δεν μας πάει. Από πού πρέπει να αρχίσουμε και τι πρέπει να διαβάσουμε. Υπάρχουν λοιπόν οι προπαγάνδες. Υπάρχει εμπροκειμένο η χριστιανική προπαγάνδα, είναι ευθέως αντινιτσεϊκή. Υπάρχει η μαρξιστική προπαγάνδα, ευθέως αντινιτσεϊκή, σε σημείο μάλιστα να τον έχουν συνδέσει κατά τα επιποθούμενα του Χίτλερ με τον ναζισμό. Όλα αυτά έχουν καταπέσει φυσικά από τις νεότερες εκδόσεις, είναι όλα παραμύθια. Και υπάρχει και η προπαγάνδα επίσης η αντινιτσεϊκή του καθώς πρέπει ανθρώπου, ενός κανονικού δημοκράτη αστού που θέλει να κάθεται ήσυχο στο σπίτι του και να πιστεύει στην πατρίδα του, στη θρησκεία του, στην οικογένειά του. Και αυτός είναι αντινιτσεϊκός. Κοιτάξτε πόσο συμπίπτουν όλοι αυτοί στο να είναι αντινιτσεϊκοί. Αλλά ανοίξτε ένα οποιοδήποτε βιβλίο συστηματικό ιστορίας της φιλοσοφίας από τα κρατούντα. Από αυτά του Κέμπριτζ, των μεγάλων πανεπιστημίων. Ιστορία της φιλοσοφίας των νεωτέρων χρόνων. Η ιστορία της φιλοσοφίας γενικότερα. Ασφαλώς έχουν και ένα κεφάλαιο για τον Νίτσε. Πόσο κεφάλαιο. Και τι λένε μέσα σε αυτό. Ναι, βεβαίως, θεωρητικός ο οποίος υποστήριξε τη θεωρία του υπερανθρώπου. Τρίχες. Τρίχες, όλα αυτά είναι τρίχες. Ο Νίτσε προσφέρει
χώρο για πολλές προσωπικές ερμηνείες. Εξαρτάται πώς θα τον ερμηνεύσει κανείς. Μα αυτό δεν ισχύει μόνο για τον Νίτσε. Ισχύει και για πολλούς λογοτέχνες. Δεν ισχύει για τον Καβάφη. Θα διαβάσει στο πρώτο επίπεδο τον Καβάφη, θα διαβάσει στο δεύτερο, στο τρίτο. Για τους μεγάλους, όσο πιο μεγάλος είναι κανείς, τόσο πιο πολύ ισχύει. Γι' αυτό είναι κανείς μεγάλος. Γιατί δεν ανήκει μονάχα σε μία φράξια, σε μία φατρία δηλαδή, αλλά επίτηδες τη λέω φράξια. Όχι. Ανήκει σε όλους τους μορφωμένους ανθρώπους και τους σκεπτόμενους. Για να δούμε ειδικότερα τώρα τα του Αντίχριστου. Σαν κείμενο. Είναι από τα τελευταία του κείμενα. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του γράφτηκε. Είχε πέσει, λέει, σε ένα τέλμα. Δεν έβρισκε τι να γράψει, γύριζε μέσα του. Και ξαφνικά του έρχεται ότι θέλει να γράψει τη βούληση για δύναμη. Να συγγράψει το opus magnum, το μεγάλο έργο. Αλλά δεν του βγαίνει. Αυτά τα έχει βρει ο Βαγγέλης ο Δουβαλέτης και τα βάζει στην εισαγωγή για το Λυκόφος των Ειδόλων, το οποίο είναι ένα αδελφό κείμενο προς τον Αντίχριστο. Δεν του βγαίνει. Και κάποια στιγμή κρατάει σημειώσεις και αυτές οι σημειώσεις αποφασίζει ότι θα βγάλει, θα σπάσει το μεγάλο έργο σε επιμέρους. Αυτά τα επιμέρους είναι 4. Ο Αντίχριστος, το Λυκόφος των Ειδόλων, που δεν είχε αυτό τον τίτλο στην αρχή, το Έκε Χόμο, που μιλάει για τον εαυτό του, Έκε Χόμο είδε ο άνθρωπος, αλλά είναι και αυτοβιογραφικό και βεβαίως έχει πυρηνικές θέσεις, και το Νίτσε κόντρα Βάγνερ, δηλαδή ο Νίτσε κατά Βάγνερ. Ο παλιός του φίλος και ας πούμε συνοδός στις σκέψεις έγινε αντίπαλος από ένα σημείο και έπειτα, γιατί τον κατηγόρησε ότι έστρεψε τις ιδέες του προς τον παγερμανισμό με τη μουσική του, ότι δηλαδή υπηρέτησε τους καταχθόνιους σκοπούς του παγερμανισμού. Σας το λέω απλά. Βλέπετε πόσο αντιγερμανιστής, αντιπαγερμανιστής ήταν ο Νίτσε. Τσακώθηκε με τον Βάγνερ ειδικά για αυτό το λόγο, ο οποίος Βάγνερ βέβαια στη σκέψη του, στο στοχασμό του, στις βασικές του θέσεις ήταν και αυτός αναρχικός, όπως είναι και ο Νίτσε εν την ημέτρο και σε με κάποιας χρειάς, κάποιας απόχρωσης αναρχικός, γιατί εδώ είναι μεγάλη ιστορία των όρων και δεν μπορούμε να λύσουμε το θέμα ποιος είναι αναρχικός και ποιος δεν είναι και τι θα πει αναρχικός, τι θα πει αναρχισμός και τι θα πει αναρχία. Έτσι. Αλλά υπάρχουν δύο βασικές κατηγορίες. Η μία είναι εκείνη που συνορεύει στον κομμουνισμό και είναι του μπακουνινισμού και του Κροπότκιν και μιας άλλης σειράς αναρχικών, ενώ η άλλη είναι οι λεγόμενοι εγωτικοί αναρχικοί. Δεν έχουν καμία σχέση τελικά με εκείνους. Έχουν μεν σχέσεις, υπάρχουν υπόγειοι διάβλοι, αλλά τους χωρίζουν και σημαντικές διαφορές. Σε αυτή την κατηγορία είναι ο Στίρνερ πρώτος, ο Νίτσε μετά, είναι στο δημιουργικό του έργο ο Ήψεν, η ρετσινιά, που τους φορτώνουν οι άλλοι, λένε είναι αριστοκρατικός αναρχισμός αυτό. Πρώτα δεν είναι αναρχισμός, γιατί ο αναρχισμός είναι σύστημα. Αναρχισμός μπορεί να είναι του Μπακούνιν, δεν είναι του Νίτσε. Δεν είναι σύστημα. Είναι αναρχία, δεν είναι αναρχισμός. Είναι άλλο πράγμα. Τα ίδια λένε και για τον Ήψεν. Ήταν, λέει, αναρχικός της δεξιάς. Αυτά είναι τρίχες. Δεν υπάρχει αναρχικός δεξιάς. Αυτά είναι σαν να πει κανείς είμαι δημοκρατικός βουδιστής. Τι σχέση έχει το ένα με το άλλο? Δεν έχει καμία σχέση. Είναι η λάσπη που ρίχνουν οι αντίπαλοι ακριβώς για να φημώσουν τα στόματα. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν βέβαια αυτά τα ιδεολογικά, δεν ασχολούμαι, ούτε είμαι κήρυκας πολιτικών ιδεών. Τις απεχθάνομαι, αλλά ούτως ή άλλως. Για να δούμε, αλλά η σχέση μου με τον Νίτσε βέβαια, είναι σχέση έρωτα, βασικού έρωτα, βασικών
ιδεών που μου έδωσε για να μπορέσω να κατανοήσω τον κόσμο. Είναι ερμηνευτικό κλειδί. Είναι απελευθέρωση. Σε μένα τουλάχιστον ενήργησε απελευθερωτικά. Και αυτό μου δίνει τη δύναμη να μπορώ να χειριστώ το λόγο του, να τον μεταφέρω σε μια άλλη γλώσσα, σε συνεργασία πάντα με τον Βαγγέλη τον Βαλέρη, ο οποίος είναι σε αυτό το πνεύμα. Αυτός είναι ένας περίεργος ερημίτης άνθρωπος που κλείνεται στο σπίτι του και κάθεται και ασχολείται με τον Νίτσε ώρες ολάκερες και ψάχνει τη βιβλιογραφία, και αυτό είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Και παρότι είμαστε διαφορετικοί χαρακτήρες, συμπίπτουμε σε αυτό το σημείο. Είναι πολύ δύσκολο να βρεις δύο ανθρώπους που έχουν άλλες αφετηρίες και συναντιούνται κάπου. Κλείνω αυτή την παρένθεση. Τελειώνει λοιπόν αυτά τα 4 έργα, τα οποία αποτελούν σπάσματα του μεγάλου έργου που δεν έγραψε ποτέ. Σας διαβάζω μια μικρή παράγραφο που γράφει ο Στέφαν Τσβάιχ για τον Νίτσε, για αυτή την περίοδο εργασίας. Η στερνή δημιουργική περίοδος του Νίτσε είναι μοναδική στα χρονικά της λογοτεχνίας. Ίσως ποτέ σε ένα τόσο μικρό χρονικό διάστημα καμιά μεγαλοφυΐα δεν σκέφτηκε τόσο εντατικά, υπερβολικά και ριζικά. Ποτέ ανθρώπινος νους δεν κατακλείστηκε έτσι από ιδέες, δεν γέμισε από εικόνες και δεν πλημμύρισε από μουσική όπως ο σημαδεμένος της μοίρας εγκέφαλος του Νίτσε. Δημιουργεί έργο πάνω σε έργο, χωρίς αναπαμό, χωρίς να πάρει ανάσα, με την ίδια απαράμιλη οξυδέρκεια και ταχύτητα. 10 μέρες, 15 μέρες, 3 εβδομάδες, τόσο χρειάζεται για τη συγγραφή των τελευταίων έργων του. Όλα γίνονται ένα, σαν στοιχεία αστραπής. Δεν έχουμε εδώ επόαση, στιγμές ξεκούρασης, αναζήτησης, αναψηλάφισης, τροποποίησης και διόρθωσης. Το κάθε τι κεραυνοβόλα τέλειο, οριστικό, αναλύωτο, μαζί φλογερό και παγωμένο. Ποτέ εγκέφαλος δεν δοκίμασε σε τόσο υψηλή και διαρκή ηλεκτρική τάση τις έσχατες δονήσεις του λόγου. Ποτέ συνειρμοί λέξεων δεν σχηματίστηκαν με τόση μαγική ταχύτητα. Το όραμα είναι ταυτόχρονα λόγος. Η ιδέα με τέλεια σαφήνεια. Και παρά την γιγαντιαία τούτη πληρότητα, δεν νιώθουμε το ελάχιστο ίχνος κόπου ή προσπάθειας. Η δημιουργία από καιρό τώρα έπαψε να είναι πράξη, εργασία. Είναι απλούστατα αυθορμητισμός. Ποιος τα λέει αυτά? Ο Στέφαν Τσβάιχ. Ήταν και εβραϊκής καταγωγής. Λέει αυτό κάτι σε κάποιους. Γιατί τον έχουν φορτώσει τον κακομοίρη, δήθεν με αντισημιτισμό, δήθεν με το ένα και το άλλο, γιατί δεν μπόρεσαν να καταλάβουν ψέματα, γιατί δεν θέλησαν να καταλάβουν, γιατί αντέδρασαν στο ελεύθερο πνεύμα. Ξέρουν, τα γράφει και ο Καριωτάκης, όταν οι άνθρωποι θέλουν, έτσι, ξέρουν να σε χτυπάνε. Χτυπάνε τους ελεύθερους. Δεν χτυπάνε εκείνους που σκύβουν για να μπουν κάτω από το υπέρθυρο για να ξεγλιστρήσουν μέσα στο μαντρί, το οποίο είναι αντίπαλο μαντρί. Αυτό δεν τους ενδιαφέρει καθόλου. Αρκεί που είναι μαντρί. Να μπεις κάπου μέσα για να είσαι συντεταγμένος εχθρός. Μην είσαι απ' έξω μονάχα και στέκεσαι μόνος. Αυτό είναι το ζήτημα. Επειδή λοιπόν ακριβώς ο Νίτσε ήταν μόνος του, δεν ήταν φιλογερμανός, ήταν αντιγερμανός. Δεν ήταν χριστιανός, ήταν αντιχριστιανός. Ήταν αντιμαρξιστής. Τι να κάνουμε? Ήταν ο εαυτός του. Γι' αυτό έπρεπε να εξαφανιστεί από προσώπου γης. Αν μπορούσαν να κάψουν τα συγγράμματά του, όπως θέλησε ο Γενάδιος Σχολάριος να κάψει του Πλήθωνα τα συγγράμματα, θα το κάνανε. Δεν το κατάφεραν, πολύ απλά. Έχουν κάνει ένα λάθος στα πανεπιστημιακά συγγράμματα των κυρίων καθηγητών των εδρών του Κέμπριτζ. Λέω τώρα ένα συγκεκριμένο, επειδή το ξέρω, που έχουν αποσιωπήσει την περίπτωση Νίτσε. Στην πραγματικότητα είναι το τελευταίο ξέσπασμα, η τελευταία λάβα που βγαίνει από ένα ηφαίστειο το οποίο άρχισε να βράζει. Πώς γίνεται με τα ηφαίστεια? Τα ηφαίστεια πρώτα βράζουν, χύνουν λάβα,
Μετά νομίζουμε ότι καταλάγιασαν, μετά συνεχίζει η λάβα, ξαναγίνεται έκρηξη. Αυτή ακριβώς η διαδικασία, εγώ όπως τη βλέπω, όπως την ερμηνεύω, αυτή η διαδικασία ξεκινάει στον πολιτισμό μας, σε αυτόν τον πολιτισμό που γνωρίζουμε. Θέλετε να τον πείτε δυτικό, θέλετε να τον πείτε ελληνοκεντρικό τροποντινά. Όχι με την έννοια της καπηλείας, αλλά με την πραγματική έννοια. Δηλαδή, τι μας διαχωρίζει από την Ανατολή. Η Ανατολή ζούσε στον κόσμο της απόλυτης ηρεμίας. Ο μονάρχης, είτε αυτός λεγόταν Φαραώ, είτε αυτός λεγόταν ο βασιλεύς των βασιλέων των Περσών, ήταν ήρεμοι, είχαν τα ιερατεία τους, είχαν τα συστήματα τα φεουδαρχικά, ας πούμε, της εποχής, έπαιρναν το φόρο από την παραγωγή, έβαζαν τον πλούτο σε κιούπια. Αυτό το πράγμα δεν ίσχυε στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα τα πνεύματα ήταν ανήσυχα. Μα θέλετε ήταν η γεωγραφία αυτής της χώρας, μα τι άλλο ήταν. Πάντως όχι κανένα DNA, δεν θα γίνω και τώρα κήρυκας τέτοιων ηλιθιοτήτων. Έχουμε ένα ξέσπασμα στην Ιωνία, το πρώτο ξέσπασμα στην ιστορία του πολιτισμού, με τον Ηράκλειτο πρώτον. Αυτό το ξέσπασμα έδωσε πολύ λάβα. Έχουμε τη συζήτηση πάνω στις θέσεις των προσοκρατικών. Συζητάει οι θέσεις προσοκρατικών ο Πλάτων, ο ίδιος. Μετά απαντάει στον Πλάτωνα, αλλά συζητάει και με εκείνους ο Αριστοτέλης. Συνεχίζεται η συζήτηση αυτή όσο ζει ο ελληνισμός. Δεν έχουμε στη Ρώμη τέτοια φιλοσοφία, οι Ρωμαίοι δεν δώσουν αυτά, φτιάχναν άλλα πράγματα, δρόμους ή και δίκαιο. Πνίγεται κάποτε αυτή η επανάσταση. Γιατί η επανάσταση είναι η έκρηξη λάβας. Και έχουμε την αναγέννηση, το 1400 τόσο. Στην Ιταλία, εκεί ξεκινάει η αναγέννηση. Από τη Ρώμη και πάνω, στη Φλωρεντία. Αυτή η αναγέννηση αναποδογυρίζει τις αξίες. Αναποδογυρίζει τις αξίες της Καθολικής Εκκλησίας πρώτα απ' όλα. Εμείς εδώ πέρα δεν είχαμε πάρει χαμπάρι, βέβαια, διότι και πρώτο 1453, με εξαίρεση τον Πλήθωνα, ήταν της Ορθοδοξίας τα δόγματα, πολύ ισχυρά. Το καπάκι ήταν καλά σφιγμένο. Δεν εμφάνιζε ρογμές, δεν είναι ο Μωάμεθ που μας καθυστέρησε να ενωθούμε με τη Δύση. Είχαμε χάσει το τρένο. Οι άλλοι είχαν εκμετάλλευση του ανέμου, είχαν ανεμόμυλους, είχαν πυρίτιδα. Τι γελιόμαστε τώρα, αυτά είναι για να αυτοκοροϊδευόμαστε. Τι θα γινόταν αν δεν μας είχαν καταλάβει οι Τούρκοι. Τίποτε απολύτως. Δυστυχώς είχαμε παρακμάσει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μπορεί να γνωρίζαμε τους αρχαίους συγγραφείς, αυτό ήταν ένα πολύ μεγάλο όπλο στα χέρια των Βυζαντινών, η γνώση της αρχαίας ελληνικής παιδείας, γιατί είχαμε τη γλώσσα. Αλλά τίποτα άλλο. Αυτήν τη μάθαμε στους Ιταλούς, πήρανε από εκεί νέο εμπείρευμα και ξέσπασε η αναγέννηση. Πράγματι συμβάλαμε, ενώ ως Έλληνες, το ελληνικό πνεύμα, όσοι ήταν Έλληνες, όχι δεν μιλάω για το Παπαδαριό, συμβάλαμε στην αναγέννηση, σε αυτή την έκρηξη τη φοβερή. Το τέλος της αναγέννησης, υποτίθεται θεωρητικά, είναι 1500 τόσο. Υπάρχει μία εξαίρεση. Ο Νίτσε είναι ο τελευταίος αναγεννησιακός. Συνεχίζει να βγάζει την ίδια λάβα που βγάζανε οι προσοκρατικοί φιλόσοφοι και συνδιαλέγεται με τους αρχαίους Έλληνες. Σε όποιο κείμενο και αν γράφει. Έχει αυτή την πριμιτιβική, την πρωτογονική έξαρση λόγου και το διονυσιακό πνεύμα. Εντάξει, είναι δικές του αυτές το Απολλώνιο και το διονυσιακό, εγώ δεν με έχει πείσει σε αυτό, αλλά το λέω εντός εισαγωγικών, να μπορεί να δίνει τόνους σκέψης, πνεύματος, επαναστατικότητας στις ιδέες, στο λόγο. Να δούμε μερικά παραδείγματα έτσι από τον Αντίχριστο, από ένα από τα 4 δηλαδή τελευταία του κείμενα. Αφανίζονται, λέει, αφανίζονται οι αδύναμοι και οι λειψοί. Πρώτη αρχή της δικής μας φιλανθρωπίας
και με τη βοήθειά μας μάλιστα, τι πιο βλαβερό από οποιαδήποτε διαστροφή, η ενεργός συμπόνια προς όλους τους εκφυλισμένους και τους αδύναμους, ο χριστιανισμός. Πρόσεξα την πρώτη πρόταση. Αφανίζονται οι αδύναμοι και οι λειψοί. Ξέρετε πόση παρεξήγηση χωρίς αυτή τη φράση λένε. Θα πούν, είπαν, να, εδώ, είναι φιλετιστής. Οι αδύναμοι και οι λειψοί πρέπει να εξαφανιστούν, να τους ρίξουμε στον Γεάδα. Αυτό είναι το νόημα. Δεν είναι αυτό το νόημα. Γι' αυτό σε άλλες μεταφράσεις, δυστυχώς σε όλες τις μεταφράσεις, δεν είναι αυτό το νόημα. Τι λένε? Έχουν πάρει το ζόλεν το γερμανικό και έχουν κάνει παρεξήγηση. Ότι πρέπει να δίνουν διάσταση ηθική. Πρέπει να αφανιστούν οι αδύναμοι. Δεν λέει πρέπει. Διαπιστώνει. Έχει εδώ μια υποσημείωση. Η φράση δεν έχει δεοντολογικό χαρακτήρα, αλλά οντολογικό. Διαπιστώνει. Δηλαδή τι κάνει? Λέει ο άνθρωπος απλά, όπως θα μπορούσε καθένας από εμάς, αλλά θέλει τόλμη και θέλει διαγνωστική ικανότητα. Αυτό συμβαίνει. Δεν συμβαίνει. Δεν τρώει το λιοντάρι το ελάφι. Το διαπιστώνει ο άνθρωπος. Το λιοντάρι τρώει το ελάφι. Ο σκύλος τρώει τη γάτα. Η γάτα τρώει το ποντίκι. Η γάτα τρώει το πουλί. Αυτό είναι διαπίστωση. Δεν λέει πρέπει. Δεν υπάρχει πρέπει. Αυτά τα πρέπει είναι θρησκευτικά. Το πνεύμα του Νίτσε είναι απελευθερωτικό, δεν είναι θρησκευτικό. Λοιπόν, μπορεί να τον διαβάσουμε και να τον απορρίψουμε. Δικαίωμα του καθενός είναι. Αναφέρεται το δικαίωμα του καθενός, η ελευθερία κρίσης. Αλλά το να αλλοιώνεις αυτό που λέει είναι η πνευματική ανεντιμότητα, διότι γίνεται εσκεμμένα και υπάρχουν πνευματικά ανέντιμοι, ή ασχετοσύνη. Αν είσαι μεταφραστής που δεν ξέρεις τι σου γίνεται και δεν καταλαβαίνεις και δεν ξέρεις και ελληνικά από πάνω. Λυπάμαι για το αν κάποιος είναι αγράμματος, αλλά δεν μπορώ και να μην το καταγγέλω. Για να δούμε. Γι' αυτό θέλει ξαναδιάβασμα. Ξεκινάει πρόλογος. Αυτό το βιβλίο είναι για τους ολίγιστους. Ίσως δεν έχει γεννηθεί κανείς τους ακόμα. Πιθανόν να είναι εκείνοι που θα καταλάβουν το Ζαρατούστρα μου. Τόσοι και τόσοι βρίσκουν σήμερα ότα ευήκοα. Πώς θα μπορούσα να είμαι εγώ ένας από αυτούς? Εμένα μονάχα το μεθαύριο μου ανήκει. Εκεί γεννιούνται μετά θάνατον. Είναι και τι τραγικός είναι. Τις προϋποθέσεις υπό τις οποίες γίνομαι κατανοητός, υποχρεωτικά κατανοητός, τις γνωρίζω αρκετά καλά. Πρέπει κανείς να είναι έντιμος στα πνευματικά πράγματα, σκληρά έντιμος, για να ανεχθεί και μόνο το πάθος και τον τόνο μου. Το λέει, το ξέρει, σιγά μη δεν το ήξερε. Πρέπει να έχει μάθει να ζει στα ψηλά βουνά. Τα σημερινά ελεεινά φλιναφήματα της πολιτικής και της φιλαυτίας των λαών να τα βλέπει κάτω χαμηλά του. Να μην νοιάζεται, να μην ρωτάει αν η αλήθεια τάχα θα ωφελήσει ή θα αποβεί μοιραία. Να είναι πρόθυμος να αναμετρηθεί με ερωτήματα που κανείς σήμερα δεν έχει το θάρρος να θέσει. Να έχει θάρρος για το απαγορευμένο. Να είναι προορισμένος για το λαβύρινθο. Να έχει μια πύρα βγαλμένη από 7 μοναξιές. Καινούρια αυτιά για νέα μουσική. Καινούρια μάτια για ό,τι πιο απόμακρο. Καινούρια συνείδηση για αλήθειες ως τα τώρα βουβές. Και επιπλέον βούληση για μια οικονομία υψηλού ύψους. Να είναι κύριος τους φρίγους του ενθουσιασμού του. Να σέβεται, να αγαπάει τον εαυτό του, να είναι απόλυτα ελεύθερος απέναντι του. Πολύ καλά λοιπόν. Μόνο τέτοιοι μπορεί να είναι οι αναγνώστες μου, οι αληθινοί αναγνώστες μου, οι προορισμένοι να είναι αναγνώστες μου. Τι σημασία έχουν οι υπόλοιποι? Οι υπόλοιποι είναι απλώς η ανθρωπότητα. Και πρέπει κανείς να στέκεται ψηλότερα από την ανθρωπότητα, σε δύναμη, σε υψηλοφροσύνη, σε περιφρόνηση.
Αυτό είναι ο πρόλογος του. Και μετά ξεκινάει. Το καλόπιο. Ναι, το καλόπιασμα στον αναγνώστη. Του λέει πήγαινε πνίξου κι εσύ. Αν είσαι η ανθρωπότητα, δεν με ενδιαφέρει σαν αναγνώστης. Πώς περιμένατε ότι ένα τέτοιο βιβλίο θα γινόταν αποδεκτό από τους καθηγητικούς κύκλους των καθηγητών με τα κολάρα? Όχι βέβαια. Δηλαδή, γιατί πρέπει να απορούμε και γιατί πρέπει να τον βρίζουμε? Ο άνθρωπος, θέλετε να τον ονομάσουμε τρελό? Οι ψυχίατροι λένε ότι τρελός είναι εκείνος που είναι η εξαίρεση. Και τρελή είναι το 1%, δεν είναι το 99%, γιατί αλλιώς θα γινόταν διαφορετικός ορισμός της τρέλας. Πέστε τον τρελό, δεν θα τον πείραζε και φυσικά και θα το ήξερε. Κεφάλαιο πρώτο. Ας κοιταχτούμε λοιπόν κατά πρόσωπο. Είμαστε υπερβόρειοι. Γνωρίζουμε αρκετά καλά πόσο ξέχωρα από τους άλλους ζούμε. Μήτε από στεριά, μήτε από θάλασσα θα βρεις τον δρόμο που φέρνει στους υπερβόρειους. Ήδη ο Πίνδαρος το ξέρει αυτό για μας. Πέρα από το βορρά, πέρα από τον πάγο, πέρα από το θάνατο, εκεί η δική μας ζωή, η δική μας ευτυχία. Έχουμε ανακαλύψει την ευτυχία, ξέρουμε το δρόμο, βγήκαμε από το χιλιόχρονο λαβύρινθο. Ποιος άλλος το κατάφερε? Ο νεότερος άνθρωπος μήπως? Χάθηκε για μένα ο δρόμος, δεν ξέρω από πού να βγω. Όλα αυτά που διέξοδο δεν έχουν, είμαι εγώ. Αναστενάζει ο νεότερος άνθρωπος. Από αυτή την νεωτερικότητα εντός εισαγωγικών αρρωστήσαμε. Από την οκνηρή ομοφωνία, το δειλό συμβιβασμό, το ενάρετο και ρυπαρό ναι και όχι της, τούτη ανοχή, τούτη μεγάλη καρδιά που όλα τα συγχωρεί γιατί όλα τα κατανοεί, είναι για μας ένας σιρόκος. Δηλαδή ο σιρόκος είναι ο νοτιοανατολικός άνεμος, όχι ο βόρειος. Άρα δηλαδή είναι το από κάτω, της Αφρικής δουλειές. Κάλιο μια ζωή ανάμεσα σε πάγους, παρά ανάμεσα σε μοντέρνες αρετές και άλλους νότιους ανέμους. Υπήρξαμε αρκετά, θα λέει. Δεν λυπηθήκαμε ούτε εμάς ούτε τους άλλους. Όμως για καιρό δεν ξέραμε πού να κατευθύνουμε το θάρρος μας. Μελαγχολήσαμε. Μας αποκαλούσαν μυρολάτρες. Πληρότητα, ένταση, δυνάμεις για πολύ συγκρατημένες. Αυτή ήταν η δική μας μοίρα. Διψούσαμε για κεραυνό και πράξη. Μείναμε όσο το δυνατόν μακρύτερα από την ευτυχία των αδυνάτων. Την εγκατέρηση. Ο αέρας μας μύριζε καταιγίδα. Φύση μας, αυτό που είμαστε, σκοτίνιαζε. Γιατί δεν υπήρχε κανένας δρόμος για μας. Η ευτυχία μας συνοπτικά, ένα ναι, ένα όχι, μια ευθεία γραμμή, ένα τέρμα. Πέστε μου αν αυτό δεν είναι μεγάλη ποίηση. Είναι μια μεγάλη ποίηση. Θα μπορούσα να το φτιάξω στίχους. Μην με ρωτήσετε γιατί δεν έγινε στίχη, διότι δεν είναι γραμμένο για στίχους και θα ήταν ασέβεια προς το κείμενο. Στην ουσία είναι σαν στιχοποιημένο πεζό, από μόνο του στιχοποιημένο. Είναι πεζοτράγουδο, είναι ποίηση που έχει, θα μπορούσε κανείς, όπως υπάρχει ποίηση που έχει μέσα τη στοχαστικότητα, καμιά φορά, για να μιλήσω για ένα μέγεθος πάρα πολύ μικρότερο, αλλά που είναι αυτής της κατηγορίας, ο Ρίτσος, μέσα στην απίθμενη φλιαρία του, έχει κάποια στοχαστικότητα σε ορισμένα σημεία και μπορείς να τον κάνεις, εκεί γίνεται το ανάποδο. Αυτός τα γράφει ως ποίηματα και μπορείς να τα φτιάξεις πεζά για να συντάμεις και λίγο τη φλιαρία των τόνων με τους στίχους που είχε γράψει. Και να μπορέσεις να δώσεις την ουσία της σκέψης του, της υπαρξιακής του σκέψης, όμως δεν έχει τέτοιου είδους πετάγματα, έτσι. Γι' αυτό σας λέω, ας μην συγκρίνουμε, αλλά εντάξει, στα νεοελληνικά αυτά πενιχρά δεδομένα, είναι και αυτός κάτι. Είναι και αυτός ένα λιθαράκι. Ο πατέρας μου θα με είχε σκοτώσει να τα έλεγα αυτά τώρα, αλλά δεν πειράζει. Ο καθένας έχει τις δικές του απόψεις, διότι υπερηφανευόταν που είχε ανθολογήσει με 70 σελίδες στην ανθολογία το Ρίτσο. Κατά τη γνώμη μου ούτε 7, αλλά 7 καλές. 7 καλές όμως. Καλές 7, δηλαδή καλές και περιεκτικές. Δεν αντέχει στον χρόνο. Φούσκωσε πολύ, θα πέσει κάπου
σε ένα καλό επίπεδο, αλλά όχι στα βουνά, όχι στα ψηλά βουνά εδώ. Αυτό ήταν η παρένθεση για το είδος του λόγου. Προδιαθέτει για μια σκέψη πολύ τραγική αυτή η εισαγωγή και το ξεκίνημα του. Δεν είναι σε όλα τα σημεία έτσι του Αντίχριστου και ούτε όλων των κειμένων. Είναι και άνισος. Είναι και άνισος γιατί ακριβώς άνισο είναι κάθε πνεύμα το οποίο έχει καταλαμβάνεται από απίστευτες ορμές οι οποίες τον κατακυριαρχούν. Αυτός ο Άγιος Αναρχικός εννοεί το Χριστό, έτσι, που ξεσήκωσε τα κατώτερα λαϊκά στρώματα, τους απόβλητους και τους αμαρτωλούς, του τσαντάλα του Ιουδαϊσμού. Η τσαντάλα είναι η κατώτερη τάξη των Ινδών, εναντίον της άρχουσας τάξης, χρησιμοποιώντας μια γλώσσα, αν βασιστούμε στα Ευαγγέλια, άξια να τον στείλει ακόμη και σήμερα κατευθείαν στη Σιβηρία, ήταν ένας πολιτικός εγκληματίας. Όσο είναι βέβαια δυνατή η ύπαρξη πολιτικών εγκληματιών σε μια μέχρι γελιότητος απολυτική κοινότητα. Απολυτική κοινότητα εννοούσε τους Εβραίους βέβαια, οι οποίοι ενδιαφερόντουσαν μονάχα για την επιβίωση του Εβραϊσμού και τίποτα άλλο. Αυτό δεν λέγεται είμαι αντισημίτης προς Θεού. Γιατί τότε, άμα αρχίσουμε αυτό το βιολί, κάθε κρίση για κάθε ένα θα είναι ρατσιστική. Εντάξει. Ο Παύλος, διαβάζω τελείως ανάμεικτα αποσπάσματα. Ο Παύλος, μιλάει για τον Απόστολο Παύλο, επιζητούσε πολιτική δύναμη. Στο πρόσωπό του για μια ακόμη φορά, ο παπάς θέλει πολιτική δύναμη. Χρησιμοποίησε λοιπόν ιδέες, δόγματα και σύμβολα που δουλώνουν τις μάζες και συγκεντρώνουν κοπάδια. Τι δανείστηκε αργότερα ο Μωάμεθ από τον χριστιανισμό? Το εφεύρημα του Παύλου. Το δικό του μέσον για την τυραννία των παπάδων, για τη διαμόρφωση της αγέλης, την πίστη στην αθανασία. Δηλαδή, το δόγμα της μέλουσας κρίσης. Παρακάτω λέει, το μέγα ψέμα της προσωπικής αθανασίας καταστρέφει κάθε λογική, κάθε φυσικότητα στα ένστικτα. Μη κρίνετε ή να μην κριθείτε, ενώ γάρ κρίματι κρίνετε κριθήσεστε και ενώ μέτρο μετρείτε, μετρηθήσετε ημίν. Παραμαθαίων 7,1. Οποία σύλληψης δικαιοσύνης και δικαίου κριτού. Μη κρίνετε ή να μην κριθείτε. Ουκ είδατε ότι οι Άγιοι των κόσμων κρινούσιν και ή εν ημίν με ύψιλον κρίνεται ο κόσμος ανάξιοι εστέ κριτηρίων ελαχίστων. Δυστυχώς, δεν πρόκειται απλώς για παραλήρημα φρενοβλαπούς. Ο τρομερός αυτός απατεώνας συνεχίζει επιλέξει. Ουκ είδατε ότι αγγέλης κρινούμεν, μη τη γεβιωτικά, ουχή εμόρανεν ο Θεός την σοφίαν του κόσμου, επειδή γάρ εν τη σοφία του Θεού, ουκ έγνω ο κόσμος δια της σοφίας των Θεών, ευδόκησεν ο Θεός δια της μορίας του κηρύγματος, σώσε τους πιστεύοντας. Ου πολύ σοφή κατά σάρκα, ου πολύ δυνατή, ου πολύ ευγενής. Αλλά τα μωρά του κόσμου εξελέξατο ο Θεός ή να κατεσχύνει τους σοφούς. Τα μωρά του κόσμου εξελέξατο ο Θεός ή να κατεσχύνει τους σοφούς. Να ντροπιάσει δηλαδή τους σοφούς. Εξέλεξε ο Θεός τα μωρά του κόσμου, όχι με την έννοια του μωρά, αλλά γενικώς και των μωρών. Και τα ασθενή του κόσμου εξελέξατο ο Θεός ή να κατεσχύνει τα ισχυρά. Και τα αγενή του κόσμου και τα εξουθενημένα εξελέξατο ο Θεός τα μη όντα ή να τα όντα καταργήσει. Όπως μη καυχήσετε πάσα σάρξ ενώπιον του Θεού. Για να κατανοήσει κανείς πράγματι αυτό το απόσπασμα, ένα πρώτης τάξεως τεκμήριο της ηθικής των Τζαντάλα, ας διαβάσει το πρώτο δοκίμιο της γενεαλογίας μου. Εκεί πρώτο ξεκαθαρίστηκε η αντίθεση ανάμεσα στην ευγενή ηθική και στην ηθική των Τζαντάλα. Γέννημα της μνησικακίας και της αδύναμης εκδικητικότητας. Ο Παύλος ήταν ο μέγιστος όλων των Αποστόλων της εκδίκησης. Δηλαδή, τι μπουρδες μας λέει ο Παύλος. Τι θα πει ο Θεός εξελέξατο. Ποιος είναι ο Θεός? Ο Θεός είναι αφαίρεση, είναι έννοια.
Στήθηκε λοιπόν πάνω σε αφαιρέσεις, σε αφαιρετικές έννοιες, μια ολόκληρη θρησκεία. Ο άνθρωπος αυτός ο μεγάλος δημιουργός, ο μεγαλύτερος φιλόσοφος των τελευταίων 2.000 ετών και ταυτόχρονα στοχαστής και ταυτόχρονα ποιητής, στην ουσία απελευθερώνει τους αναγνώστες του. Αυτούς τους λίγους που θα τον διαβάσουν. Νόμιζε ότι είναι λίγοι. Δεν φανταζόταν ότι παρότι όρθωσαν τα τεράστια τείχη μπροστά του για πολλά, για 30, για 50, για 80 χρόνια, συνέπεσε και η ιστορία με τον Χίτλερ και τις αχλαμάρες του και του φορτώσανε κι άλλα. Σήμερα τα πράγματα είναι ξεκαθαρισμένα. Δεν μιλάμε πάντα για τους πολλούς. Αυτή είναι η ανθρωπότητα που έλεγε μπροστά. Μιλάμε για εκείνους που έχουν νουν και γνώση και μπορούν να κρίνουν. Θέλετε να προβώ σε εκτιμήσεις για να ακολουθήσω και εγώ τη μόδα των πολιτικών, των δημοσκοπήσεων. Οι αλήθειες δεν βγαίνουν ποτέ σε δημοσκοπήσεις, ούτε έχει καμία σημασία. Αλλά εντελώς ενδεικτικά έχω την ιδέα, μπορεί να πέφτω έξω, ότι ένα 10% του αναγνωστικού κοινού σήμερα που ενδιαφέρεται για στοχασμό, δεν μιλάμε αναγνωστικό κοινό, βέβαια δεν υπολογίζω αυτές που λούονται στις παραλίες και πασαλίφονται και νομίζουν ότι διαβάζουν βιβλία, έτσι, γιατί λένε το βιβλίο είναι ο καλύτερος φίλος, είναι το καλύτερο δώρο μας, λένε, μας πρίζουν διάφοροι διαφημιστές, το καλύτερο δώρο είναι ποιο βιβλίο. Μετά το σκύλο. Ναι, είναι κάτω από το σκύλο, διότι ο σκύλος τουλάχιστον ζει 12 χρόνια ή πόσα ζει. Το βιβλίο, αυτό που διαβάζουν αυτές εκεί πέρα στην παραλία την ώρα που κάνουν ηλιοθεραπεία, είναι για να διαβάσεις κάνα 2 κεφάλαια και μετά ψάχνεις ανακύκλωση, ψάχνεις κάδο. Άρα είσαι αντιοικολόγος όταν διαβάζεις αυτές τις μπουρδες. Διότι καταστρέφεις δέντρα, ξεκουρώνουν δέντρα για να γράψουν διάφορες ο λίγον σεξ, ο λίγον αυτό, ο λίγον εκείνο, ο λίγον το άλλο, το οποίο το λένε βιβλίο. Αυτό δεν είναι βιβλίο. Αυτό είναι καπηλεία του βιβλίου. Τι να κάνω. Λοιπόν, μιλάμε για το αναγνωστικό κοινό που ψάχνει, που θέλει να προβληματιστεί, θέλει να διαβάσει κάτι άξιο λόγου. Και όταν λέμε κάτι άξιο λόγου, για να μην παρεξηγηθούμε, άξιο λόγου είναι και ο Νίτσε, βιβλίο, είναι και το ίδιο το Ευαγγέλιο, όχι κάθε Ευαγγέλιο, δεν μιλάω για τα θαύματα, είναι η επί του όρους ομιλία, είναι άξιο κείμενο. Άξιο κείμενο είναι ο ίδιος ο Μάρξ, όχι ο Κορδάτος, ο Μάρξ. Τι είναι η διαφορά. Ο Μάρξ είναι. Ο Κορδάτος είναι, εντάξει. Λοιπόν, τα άξια ασχέτως εάν συμφωνούμε ή διαφωνούμε. Αυτές είναι οι δικές μου απόψεις. Λοιπόν, το άξιο αναγνωστικό κοινό, μάλλον το αναγνωστικό κοινό που ψάχνει να συγκροτηθεί, ο άλλος που είναι νέος, που θέλει κάτι να διαβάσει σωστό, για να γίνει άνθρωπος, για να οχυρωθεί με επιχειρήματα, για να βγει από τον άντρη, που θέλουν όλοι να τον βάλουν, έλα σε εμάς. Έλα να σου δώσουμε σημειώσεις στο πανεπιστήμιο. Μπήκε στο πανεπιστήμιο, γεια σου συνάδελφε, έγινε συνάδελφος. Ακόμα δεν έσκασε από τα αυγό του, έγινε συνάδελφος. Έλα να σου δώσουμε σημειώσεις. Έλα να γραφτείς εδώ και από την ΟΝΕΔ, του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ, του ΞΕΠΑΣΟΚ, του ΚΚΕ, του Αντικουκουέ. Έλα εδώ, θα περάσεις ωραία. Γιατί να κουραστείς εσύ να ψάχνεις σημειώσεις, θα σου πούμε και πότε θα άρχεσαι. Θα περάσουμε τόσο ωραία μαζί, θα βρεις και ωραίες κοπελίτσες, ωραία αγόρια η κοπέλα. Γιατί να κουραστείς. Όποιος θέλει να κουραστεί λίγο παραπάνω από αυτό, θα ψάξει κάτι καλό. Από αυτούς το 10% ενδιαφέρονται για Νίτσε. Είναι λίγο. Είναι καλό. Αυτά είναι τα νούμερα. Τώρα, δεν είναι 10, είναι 13. Χτες ήταν 9 και μετά θα γίνει 14. Μικροδιαφορές. Πάντως δεν είναι το 50%. Και αν μία κυκλοφορία ενός έργου του Νίτσε είναι μεγαλύτερη, είναι μόνο και μόνο από φαυλοπεριέργεια. Αλλά δεν πειράζει. Και η φαυλοπεριέργεια αυτή σε καλό οδηγεί. Δεν είναι κακή ποτέ μία φαυλοπεριέργεια όταν καταλήγει στο να δώσω χρήματα για 5 σουβλάκια και ούτε. Γιατί αυτό εδώ, και δεν κάνω διαφήμιση του Δαρδανού, τυχαίνει να βρίσκομαι στον χώρο του και να συνεργάζομαι μαζί του.
5 σουβλάκια κάνει όμως, αυτό είναι η αλήθεια. Αν στερηθεί 5 σουβλάκια και ομοί έχων, είναι καλό να βρεθεί στο σπίτι του. Να σας πω γιατί είναι καλό να βρεθεί στο σπίτι του. Διότι μπορεί να μην καταλάβει τίποτα, να το κλείσει από τη δεύτερη, από την τρίτη ή από την 7η σελίδα. Εκεί θα μείνει, δεν θα το πετάξει να ανακυκλώσει, είναι βέβαιο. Θα μείνει και μπορεί στο σπίτι του να το διαβάσει ένας φίλος του, να το διαβάσει η γυναίκα του, η αυριανή του γυναίκα, ένα παιδί που θα έρθει. Μπορεί να κάνει μια μετακόμιση και να το κλέψει ο μεταφορέας και να το διαβάσει. Όπως έλεγε ο πατέρας μου, μια παραδουλεύτρα μπορεί να διαβάσει ένα βιβλίο. Και μάλιστα απεδείχθηκε αληθές στη ζωή του αυτό, για να πούμε και κάτι έτσι λίγο πιο χαρούμενο, διότι κάποτε μια παραδουλεύτρα που είχε στο σπίτι της η γιαγιά μου, δηλαδή η πεθερά του πατέρα μου, από την πλευρά της μάνας μου, η γιαγιά μου, της είπε, η οποία δεν τον χώνευε καθόλου τον πατέρα μου βέβαια, γιατί δεν είχε λεφτά. Μην ανησυχείτε, παρίσταται και η μητέρα μου εδώ, έχω την έγκρισή του. Είπε, είναι γαμπρός σας ο Ρένος ο Αποστολίδης. Η άλλη τρελάθηκε, σου λέει ποιος αυτός που δεν θέλω να τον δω, που κολλάγαν τα ρούχα της απάνω της, ας πούμε, όταν τον άκουγε. Λέει, καλά, και εσύ που τον ξέρεις? Τον διαβάζω, του λέει. Να, που είχε βιβλία χαρισμένα στην Ελένη μου με αγάπη και τα λοιπά. Εκείνη δεν διάβαζε παρά μόνο λίγα. Η παραδουλεύτρα τον ήξερε, λοιπόν. Να η παραδουλεύτρα. Αξιολογότατος αναγνώστης, οποιοσδήποτε αναγνώστης. Άρα λοιπόν θέλω να πω, ένα καλό βιβλίο μπορεί να μην επιτελέσει το ρόλο του στην πρώτη στιγμή που αγοράζεται, διότι μην ξεχνάτε, ένα βιβλίο είναι και ένα αντικείμενο. Ένα αντικείμενο, αν είναι καλό, καμιά φορά αν μας χαρίσουν ένα πολύ ωραίο ποτήρι, πορσελάνινο, μπορεί και να μην πιούμε ποτέ καφέ, αλλά το εκτιμούμε. Δηλαδή υπάρχει μια αγάπη πίσω από την οποία, ή με την οποία μάλλον καλύτερα, με την οποία φτιάχνει κανείς κάτι. Ο επιπλοποιός μια καρέκλα, εννοώ μια ξύλινη καρέκλα, έτσι, όχι πιο μηχανοποιημένη. Ο άλλος κάτι άλλο, αυτός που έφτιαχνε ένα χαλί τα παλιά τα χρόνια χειροποίητο, έβαζε αγάπη μέσα στα χρώματα του χαλιού. Να κάνει τους συνδυασμούς. Ήταν μια τέχνη, μια παράδοση και μια αγάπη μαζί. Δεν γίνεται τίποτα χωρίς αγάπη. Το λέει και ο Πλάτων, δεν είναι ότι το λέω εγώ. Λοιπόν, πίσω από κάθε τι καλό υπάρχει μια αγάπη. Βεβαίως, στην προκειμένη περίπτωση με τον Νίτσε, εάν αναρωτηθείτε τι υπάρχει πίσω από μένα, υπάρχει μια αγάπη για τον ίδιο τον Νίτσε και τα κείμενά του. Και γι' αυτό κάθομαι και χάνω άπειρες ώρες. Το ίδιο, τις ίδιες ώρες και περισσότερες, χάνει και ο Βαγγέλης ο Δουβαλιέρης που κάνει τη μετάφραση και σχολιασμό. Και δεν φίδεται χρόνο και μ' ακούει και εμένα συνεχώς. Με έχει πάνω από το κεφάλι του και δεν μπορεί να απαλλαγεί, να ανασάνει, ας πούμε. Κι όμως το θέλει. Δεν είναι μαζοχιστής, του αρέσει, έχει και αυτός μια αγάπη. Υπάρχει λοιπόν μια αγάπη για το συγκεκριμένο συγγραφέα. Εάν ξεκινήσει κανείς με την άλλη λογική, ξέρω γερμανικά, ξέρω γαλλικά, ξέρω ιταλικά, ξέρω αγγλικά, ζούμε σε έναν καπιταλιστικό κόσμο σήμερα, μου κάνουν μια πρόταση πόσο θέλεις για να μεταφράσεις αυτό το κείμενο. Αυτό είναι ένα λάθος. Δεν μπορείς να κάνεις μετάφραση. Φανταστείτε να μου πούνε εμένα να μεταφράσω Καστοριάδη από τα γαλλικά, να πούμε. Τι να μεταφράσω, αφού τον απορρίπτω συλλήβδιν. Δώσε μου δεκαπλάσια από όσα θα μου δώσει η Νίτσε. Δεν με ενδιαφέρει. Ας πάει να τον μεταφράσει ένας άλλος. Αν όμως δηλώνω καστοριαδικός εντός εισαγωγικών και μου δώσουν Νίτσε, αυτό είναι ανοσιούργημα. Αυτό είναι ανοσιούργημα, είναι πνευματικό ανοσιούργημα. Λυπηρόν συμβαίνει διότι δεν έχει ευγενή κίνητρα. Θα μου πείτε, είσαι ιδεαλιστής? Ναι, σε ορισμένα πράγματα είμαι φοβερός ιδεαλιστής. Ναι, είμαι φοβερός ιδεαλιστής. Για να είμαι αντι-ιδεαλιστής σε κάποια άλλα, πρέπει να είμαι ιδεαλιστής. Δεν γίνεται, εάν δεν έχεις μέσα σου, το λέει και ο Ήψεν με τον οποίο ασχολούμαι αυτό το καιρό, είναι λέει την ideale Fordring, λέει στα νορβηγικά, που είναι στα γερμανικά το αντίστοιχο Forderung, η απέτηση του ιδεώδους.
Αυτό είναι που κινεί τον άνθρωπο. Αυτό είναι πολύ ιδεαλιστικό, πολύ φιλοσοφικό, πολύ αναρχικό επίσης θα το ονόμαζε ο πατέρας μου. Εγώ δεν ξέρω αν έχω τέτοια μανία με το αναρχικό ειδικός, να τα βαφτίζω όλα. Πολύ, πολύ προσωπικό. Σέβομαι τον εαυτό μου, να το πω. Όποιος σέβεται τον εαυτό του, δεν δέχεται να κάνει κάτι άλλο από αυτό που θέλει να κάνει. Αλλιώς υπάρχουν άπειροι δρόμοι σε αυτόν τον κόσμο. Είναι και το λένε και οι αρχαίοι με το μύθο του Ηρακλή, εκεί πέρα που βρίσκεται στο σταυροδρόμι και είναι ο δρόμος της αρετής και της κακίας. Βεβαίως, ο δρόμος της αρετής μπορεί να νομίζεις ότι τον παίρνεις, αλλά να βαδίζεις λάθος δρόμο. Είναι γι' αυτό. Αυτό θέλει τεράστια προσοχή. Πρέπει να έχεις την ευθυκρισία και να κάνεις και την αυτοκριτική σου για να δεις εάν βαδίζεις στο σωστό μονοπάτι. Συμπερασματικά, δεν ξέρω τι ώρες έχουμε να παρακολουθώ. Έχουμε μια ώρα ακόμα, αλλά μπορούμε να θα συζητήσουμε κιόλας. Μου επιτρέψετε να κλείσω και μετά μπορεί να ξαναδιαβάσουμε αν μου πείτε και άλλα για να σας αφήσω. Τρελός μπορεί να είμαι. Πράγματι δεν υπάρχει. Σίγουρα και είμαι. Λάθη θέλω να μου βρει κάποιος. Λάθη. Δεν ξέρεις να γράψεις αυτό, δεν ξέρεις να διατυπώσεις εκείνο. Εκεί να το συζητήσουμε. Εάν δεν μου βρει, θα είμαι ο πρώτος που θα τα δεχτώ. Δεν με ενδιαφέρει. Μπράβο σου που μου το βρήκες, ας είσαι και εχθρός μου. Έκανες ένα καταπληκτικό έργο. Μισώντας με, μου βρήκες λάθος. Τι ωραία, στην επόμενη έκδοση θα το διορθώσω. Μπράβο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό το λέω δεν είναι σχήμα λόγου, είναι πραγματικότητα. Ουδής αλάνθαστος. Αυτό έχει σημασία λοιπόν. Να αγαπάμε κείμενα, το α κείμενο, το β το γ και ο β το δ το ε και ούτω καθεξής. Και να προσπαθήσουμε να δώσουμε σε αυτό το διψασμένο νεοελληνικό κοινό αυτής της μικρής χώρας, αυτής της γλώσσας που μιλιέται από λίγους ανθρώπους και επειδή μιλιέται από 10 εκατομμύρια και όχι από 300 όπως η Ισπανία, ας πούμε, που έχουν όλη τη Λατινική Αμερική, και ένα καλό βιβλίο ισπανικό μπορεί να πηγαίνει, το έχετε σκεφτεί αυτό ποτέ, μπορεί να φτάνει σε μια πολύ χαμηλή τιμή στον τελικό αποδέκτη, λιγότερο από 5 σουβλάκια, ακριβώς επειδή τα 300 εκατομμύρια αναγνωστικού κοινού ή τα δεν ξέρω πόσα των αγγλόφωνων βιβλίων ή των γερμανόφωνων ή των γαλλόφωνων, πέφτει το κόστος σε πάρα πολλά πράγματα, όχι και στην μετάφραση και στην επιμέλεια, στην δουλειά, στη στοιχειοθεσία, όλα αυτά είναι ανάλογα με τον αριθμό των αντιτύπων. Έχουμε την κακή μοίρα μεταξύ άλλων πραγμάτων που υποφέρουμε να υπάρχει μικρό αναγνωστικό κοινό, το οποίο ανεβάζει το κόστος του βιβλίου δυσανάλογα προς τις δυνατότητες των τώρα πασχόντων Ελλήνων. Τίποτε άλλο, αυτό είναι η πραγματικότητα. Πρέπει όμως ο καθένας να κάνει μια θυσία, γιατί αν δεν κάνει μια θυσία δεν υπάρχουν εξ ουρανού γλώσσες που θα πέσουν πάνω μας και θα μας φωτίσουν. Εδώ δεν έχουμε λεξικά, εδώ δεν έχουμε, ξέρω εγώ, εννοώ της αρχαίας ελληνικής, τι άλλα πράγματα δεν έχουμε. Εντάξει, ας ξεκινήσουμε από μερικά βασικά έργα της παγκόσμιας φιλοσοφίας, λογοτεχνίας, ποίησης, να βγουν σωστά και να αποτελέσουν οδηγούς και για άλλους ανθρώπους. Δεν είμαστε οι μοναδικοί κάτοχοι ιδιοκτήτες αυτού του χώρου και του οξυγόνου που αναπνέουμε, ούτε αυτής της γης που λέγεται Ελλάδα. Η άμυλα, όπως λέει και ο Νίτσε, φέρνει καλύτερα αποτελέσματα πάντα, όπως λέει για τους αρχαίους Έλληνες σε ένα άλλο μικρό που έχουμε βγάλει, ότι οι αρχαίοι Έλληνες γι' αυτό πετύχανε ότι ο ένας ανταγωνιζόταν τον άλλον. Η έρης είναι που δημιουργεί το γιατί το έκανες εσύ και δεν το έκανα εγώ. Αυτό είναι θετικό. Είναι θετικό, ναι. Να ζηλέψει κάποιος, να πει όχι ρε, εγώ θα το κάνω καλύτερα από σένα. Όχι, εγώ θα βγάλω περισσότερα λεφτά. Γιατί άμα ξεκινάμε από αυτό, είμαστε μάλλον καταδικασμένοι. Εγώ θα το βγάλω καλύτερο. Τώρα, όσο για τη σκέψη του Νίτσε, αξίζει, σας διαβεβαιώ πολύ. Ας κάνω εγώ το διάλειμμα μου. Ακούγοντας. Για τον τίτλο να πεις λίγα. Για τον τίτλο, τον Αντίχριστο. Ναι, μια διευκρίνηση ίσως για κάποιους που δεν το ξέρουν. Ο Αντίχριστος ανάθεμα κατά του χριστιανισμού. Έτσι ξεκινάει. Είναι λίγο προβοκατόρικο θα τον λέγαμε. Αλλά στην ουσία
είναι ένας οργισμένος άνθρωπος, αλλά είναι ένας τραγικός και πολύ γλυκός άνθρωπος. Είναι λάθος να βάζουμε ταμπέλες. Εγώ είμαι χριστιανός, άρα δεν θα διαβάσω, αρνούμαι να διαβάσω αυτό το βιβλίο. Αλήθεια. Εγώ λοιπόν σας πληροφορώ, αυτό τον καιρό, εκτός από Νίτσε, από τα επόμενα, και εκτός από άλλες δουλειές, ασχολούμαι και με τον Ήψεν. Θεωρητικά ο Ήψεν, που λέει ότι έχει μεγάλη σημασία, θεωρητικά ο Ήψεν είναι ένας προτεστάντης, κυρκεγκοριανός προτεστάντης. Τον ενδιαφέρουν οι ιδέες, είχε τη βίβλο πάντα δίπλα του. Φανταστείτε να έλεγα ότι επειδή εγώ δεν είμαι χριστιανός, δεν με ενδιαφέρουν αυτές οι ιδέες τώρα των προτεσταντών. Ναι, αλλά ποια αξία δίνει αυτό στο δικό του προτεσταντισμό? Δίνει μια τέτοια αξία που εμένα με βρίσκει σύμφωνο. Δεν με ενδιαφέρει λοιπόν η μυθολογία του. Η μυθολογία του είναι πολλές φορές, πάρα πολλές φορές προτεσταντική. Δεν με ενοχλεί ποτέ. Γιατί πίσω από αυτές τις ιδέες, οι οποίες είναι ευγενείς ιδέες, μιλάει για το φως, μιλάει για τον εξευγενισμό του ανθρώπου, μιλάει για τα ιδεώδη, τα ιδανικά, που κάνουν τον άνθρωπο ανώτερο. Με βρίσκει σύμφωνο. Δεν με νοιάζουν οι όροι τους οποίους χρησιμοποιεί. Με νοιάζει η πραγματικότητα. Μπορούμε να βγάλουμε το περικάλυμα, το παλτό, να ξεκουμπώσουμε το πουκάμισό μας. Όχι να βγάλουμε τις γραβάτες μας. Δεν εννοώ βλακίες. Εννοώ σοβαρά πράγματα. Σοβαρά πράγματα. Σοβαρά, πρέπει να σοβαρευτούμε κάποτε. Είμαστε ένας μικρός λαός, μια χούφτα λαού. Πρέπει να σοβαρευτούμε. Όχι εθνικά, δεν το λέω, δεν κάνω κηρύγματα και δεν ανήκω και πουθενά. Σοβαρά πράγματα. Να αγαπήσουμε. Όχι συμβολικά. Έτσι. Λοιπόν, αυτές είναι οι σκέψεις μου. Οι εισηγήσεις τις λέγαμε πριν, πιθανώς. Μπορεί να διαφωνούν πολλοί. Δεν πειράζει, δεν ενοχλούμε όταν διαφωνούν. Γι' αυτό υπάρχει η συζήτηση. Αυτό έθεσαν οι αρχαίοι Έλληνες, τη συζήτηση. Όπως συζητάνε με τον Σωκράτη οι διάφοροι μαθητές του στους πλατωνικούς διαλόγους. Υπάρχει κανένα πρόβλημα επειδή έχουν διαφορετικές ιδέες με τον Σωκράτη? Κανένα πρόβλημα. Υπάρχει ο μάγος Πλάτων, ο οποίος όλα αυτά τα συνενώνει και όλες οι ιδέες από το α μέχρι το πλην α ενώνονται με ένα λογοτεχνικό ίστρο πλατωνικό και έγιναν κορυφαία δημιουργήματα λογοτεχνίας πέραν της φιλοσοφίας, της αρχαιότητας και όλων των εποχών. Ο Πλάτων είναι ο μεγάλος λογοτέχνης. Ασχολούμαι και με Πλάτωνα, με έχει βάλει ο Κώστας ο Δαρτανός εδώ, μου έχει αναθέσει 500 πράγματα, να δω, για να μην ξεμπλέκω ποτέ και για να δουλεύω πάντα. Ελπίζω σε 10 χρόνια να μιλήσω από μηδενική βάση, εκτός αν μου έχει πέσει κανένα στροπελέκι. Μεταξύ των άλλων, ασχολούμαι και με τον Πρωταγόρα του Πλάτωνα, που δεν ήταν δικής μου πρώτης επιλογής, εμένα ήταν ο Γοργίας, αλλά διαπιστώνω τι μεγάλος μάγος είναι, τι μεγάλος ποιητής, τι μεγάλος δραματικός τεχνίτης είναι, εκτός από φιλόσοφος, εκτός από στοχαστής. Ο Πλάτων, ασχέτως του Πρωταγόρα. Μέσα στους πλατωνικούς διαλόγους. Αυτό είναι. Θα τα βρούμε. Εάν υπάρχει καλή θέληση και υπάρχει ανοχή, την οποία τη δίδαξαν οι αρχαίοι Έλληνες με τη δημοκρατία ακριβώς, με την καλώς νοούμενη δημοκρατία, όχι με την κοινοβουλευτική δημοκρατία των απατεώνων. Δεν εννοώ αυτό. Αυτό είναι απατεωνία, αυτό είναι απάτη. Είναι ονόματι μεν δημοκρατία που λέει και ο Περικλής, ονόματι. Δεν είναι το να δίνω λευκή επιταγή σε 300 ρεμπεσκέδες για 4 χρόνια δεν είναι δημοκρατία. Δημοκρατία είναι να πάω να συζητάω κάθε μέρα. Τις είναι δικές μου απόψεις, γι' αυτό δεν είμαι δημοκράτης. Λοιπόν, οι Έλληνες που δίδαξαν την ορθή δημοκρατία, δίδαξαν τη συζήτηση, το διάλογο. Σας δίνω το ελεύθερο να με ρωτήσετε, να με βρίσετε. Παρακαλώ. Θα ήθελα μπορείτε να μου... Ίσως ήταν φρικτός ο μονόλογος μου, ήταν παραλυρηματικός μονόλογος.
αυτό είναι μια ενδιαφέρουσα ερώτηση. Μπορεί να σταματήσετε σε κάποια σελίδα, δεν ξέρω αν στην 7η, λόγω, εάν ξεκινήσει κανείς με καλή πρόθεση και όχι απλώς για χαβαλέ, μπορεί να σταματήσει σε ένα σημείο που να μην καταλαβαίνει κάτι. Πράγματι να μην καταλαβαίνει. Όχι που να αντιδρά, που να μην καταλαβαίνει. Τότε, γι' αυτό το λόγο υπάρχουν πάρα πολλά σχόλια που δεν είναι υποχρεωτικά να τα διαβάζει κάποιος, αλλά είναι πολύ βοηθητικά νομίζω και διαφωτιστικά σημείων πολλών. Αλλά ακόμα και αν συμβεί κάπου να κολλήσουμε, έχω την εντύπωση από την προσωπική μου εμπειρία ως αναγνώστη να προχωρήσετε παραπέρα για να φτάσετε σε ένα ικανοποιητικό σημείο και θα δείτε ότι τελικά θα σας κερδίσει το κείμενο και ο τραγικός αυτός άνθρωπος, γιατί ασχέτως όλων των άλλων, ασχέτως των μεγάλων κρίσεων, τα πολλά ναι και τα πολλά όχι και τα πολλά απορριπτικά, όλα αυτά του συμβαίνουν, είναι ακραίος γιατί είναι τραγικός. Αυτή είναι η δική μου άποψη, έτσι. Μην περιμένετε να τη βρείτε σε κάποιο σύγγραμμα. Είναι ακραίος γιατί είναι τραγικός. Είναι ακραίος γιατί ήταν ένα μοναχικό παιδί. Είναι ακραίος γιατί η κοινωνία δεν του χαμογέλασε. Αυτό συμβαίνει σε πολλούς μεγάλους δημιουργούς. Είναι μεγάλοι γιατί δεν εισπράξανε πολλά χαμόγελα. Δεν τους χάιδεψε η μαμά τους όταν ήταν μικρά παιδιά. Γι' αυτό μας δώσαν μεγάλα κείμενα και πολύ αρνητικά πολλές φορές, τα οποία αρνητικά ενόχλησαν τους ανθρώπους, μεν, αλλά στάθηκαν στην άρνηση και δεν κοιτάξανε, δεν πρόσεξαν, δεν έστερξαν να δουν ότι αυτή η άρνηση κρύβει μια μεγάλη κατάφαση. Την κατάφαση για τη δημιουργία και τη ζωή. Δηλαδή θα μπορούσα να πω πάρα πολλά, αλλά νομίζω το καταλαβαίνει κανείς από μόνος του. Επομένως, ειλικρινά σας λέω ότι δεν θα σταματήσετε στην 7η σελίδα. Άλλος. Παρακαλώ. Ήθελα να μας διαθέσετε τη συλλογιστική σας πάνω στο αισθητισμό ή την ενθουσίαση που φτάσετε βήματα στο γεννησιακό υπερπολών. Προκαταλαμβάνεις τη σκέψη μου βέβαια για κάτι το οποίο δεν είναι απολύτως ολοκληρωμένο, εργασιακά να το πω ολοκληρωμένο μέσα μου. Κατά τη γνώμη μου πάντως, πράγματι είναι ενδιαφέρουσα η ερώτηση. Εγώ είμαι εναντίον των σχημάτων. Δηλαδή δεν μ' αρέσουν τα καπελώματα, να το πω απλά. Δηλαδή λέω, αυτός είναι αυτό, εκείνος είναι εκείνο. Λοιπόν, το Απολλώνιο και το Διονυσιακό είναι ένας κορσές που βάζουμε στην αρχαία δημιουργία που έβαλε ο Νίτσε. Αυτό είναι το αστείο και αν θέλετε το οξύμορο. Δηλαδή εκείνος ο οποίος μας απελευθερώνει τη σκέψη σε τόσα άλλα πράγματα, έβαλε έναν κορσέ. Τον έβαλε μόνος του, στη σκέψη του. Γιατί ζούσε σε μια εποχή που όσο και αν τίναζε, έπεσε και ο ίδιος, θα το πω με μια λέξη που δεν είναι η οικία επίτηδες, όμως, έπεσε στη λούμπα, έπεσε στο λάκκο που έσκαψε εναντίον άλλων. Να ορίσει και αυτός το Απολλώνιο και το Διονυσιακό. Σιγά, δεν είναι επαρκής έναν αριθμητή και έναν παρονομαστή. Ένα ζεύγμα με το οποίο ερμήνευσε, ας πούμε, την αρχαία δημιουργία, την τραγική δημιουργία, αλλά όχι μόνο την τραγική δημιουργία. Είναι ενδιαφέρον, είναι ωραίο, είναι ποιητικό, έχει συγκινήσει πολλούς ανθρώπους. Τον κατακεράβνωσε βέβαια ο Βιλαμόβιτς, ο μεγαλύτερος φιλόλογος, όχι μόνο Γερμανός, αλλά και όλων των εποχών. Αλλά αυτό δεν έχει σημασία, δεν είναι αυτό που θέλω να πω. Δεν είμαι ειδικά βιλαμοβιτσιακός εμπροκειμένο και μόνον, δεν είναι εκεί το ζήτημα. Είναι ότι είναι ένας κορσές. Δεν με έχει πείσει αυτή η ερμηνεία ότι είναι η καθολική, το πασπαρτού για την ερμηνεία της αρχαίας τραγωδίας, τουλάχιστον της αρχαίας τραγωδίας. Έτσι, αλλά έχει πάρα πολλές πτυχές αυτό το ζήτημα. Πάρα πολλές πτυχές, οι οποίες
αναπτύσσονται και γίνεται συζήτηση απάνω τους από τότε που το διατύπωσε για σχεδόν 150 χρόνια. Είναι μεγάλο το θέμα. Πάνω σε αυτό, νομίζω ότι έχει βοηθήσει όμως η κούπα κάποιος να πιει νερό, Ναι. αρκεί να μην παραμείνει κούπα. Αρκεί να μην... Για αυτούς που διψούνε, Ναι. τους βοηθάει να πιούνε νερό. Και επίσης τους βοηθάει να τους ταρακούνησε τα... Μην τα βλέπετε μόνο με την αριστοτελική εκδοχή. Για δέστε και αυτό. Αυτό βοήθησε μεν, δεν έλυσε όμως όλα τα προβλήματα. Είναι ένα ζήτημα. Δηλαδή είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Είναι και της φιλολογίας και της ερμηνευτικής, αλλά και της σκέψης πάνω στη δημιουργία. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Εμένα προσωπικά δεν με πείθει. Έτσι. Και γι' αυτό δεν μπορώ να είμαι και καλός ερμηνευτής του. Δηλαδή δεν μπορώ να στηρίξω, μπορώ μόνο στο λόγο να δουλέψω τη συλλογιστική του, γιατί έχω μάθει το λόγο του Νίτσε πώς σκέφτεται και πραγματικά τον ξεκλειδώνω. Γιατί δεν θέλει μόνο γνώση της γερμανικής, θέλει γνώση της ελληνικής. Πρέπει να μπορείς να δημιουργήσεις τα ελληνικά. Είναι αυτό που λέω, προσέξτε, μετάφραση δεν είναι περνάω από ένα κείμενο σε ένα άλλο. Αυτό είναι για τα μικρά παιδιά. Μετάφραση είναι αναδημιουργία, όταν μιλάμε για τέτοια κείμενα, όχι να μεταφράσουμε. Πρέπει να ξέρεις ελληνικά κυρίως. Καλά, γερά ελληνικά, πολύ γερά ελληνικά, και πρέπει να έχεις ταλαιπωρηθεί στο λόγο και στην τελευταία του πτυχή και στο τελευταίο σημείο πώς θα βάλεις στίξη, πώς θα το ανεβάσεις, πώς θα το κατεβάσεις, τι θα πεις, από πού θα πάρεις το λεξιλόγιο, τη μία το παίρνεις από εδώ, την άλλη από εκεί, την άλλη από αρχαίους, την άλλη θα εμπνευστείς, θα πεις, θα χρησιμοποιήσεις την ποίηση. Ο Σολωμός έγραψε αυτή τη λέξη, για να την πάρω. Ο Καβάφης την άλλη, ο Καριωτάκης εκείνη, φέρ την εδώ. Είναι βοηθητικά εργαλεία, είναι γέφυρες για να υπερπηδήσεις τα ρέματα, τα μεγάλα που υπάρχουν αμετάφραστες λέξεις ξαφνικά, πραγματικά αμετάφραστες. Σιγά νομίζετε ότι ανοίγει κανείς ένα λεξικό και επειδή τι θα σου πει το λεξικό, τι θα σου πει το λεξικό. Ελάτε σπίτι μου να δείτε τα λεξικά που έχω. Σε κάθε σπίτι πηγαίνω και είναι πλήρως οργανωμένο με λεξικά. Δηλαδή πάω στη μάνα μου, έχω και εκεί όλα τα λεξικά. Πάω στο εξοχικό, έχω όλα τα λεξικά. Λοιπόν, έναν ανοίξετε, όχι συνδυαστικά. Το γερμανικό έχει 5 ερμηνείες. Έχω βάλει δίπλα άλλες 5. Προχείως, και πόσες άλλες βαριέμαι να τις γράψω κιόλας. Τι, σιγά, θα ανοίξω το λεξικό και επειδή θα πάρεις το πρώτο ερμήνευμα ή το δεύτερο. Αυτό είναι μία τέχνη. Αλλά είναι μία τέχνη, πώς κάνει εκείνη μαραγγί, να το πούμε, η ναυπηγή που στους ταρσανάδες, ναι, δεν του βγαίνει το τάδε ξύλο, θα το φτιάξει εκείνος, θα πάρει το στρογγυλό. Είχα ακούσει κάποτε για τη μαστοριά αυτών που φτιάχνουν στις πρέσπες, τα ξύλινα, κάτι σκάφη, πολύ παραδοσιακά. Είναι κάτι ειδικά κέδρα από πάνω από τη λίμνη, τη μεγάλη πρέσπα, τα οποία τα ψάχνουν να έχει την ειδική κούρμπα. Τι νομίζεις, κάθε επάγγελμα, του είπανε πήγε στο Μαραγκούδικο και θα φτιάξει το σκάφος αυτό, δεν είμαστε καλά. Δεν θα το φτιάξεις. Μου έλεγε κάποιος από τους παλιούς. Και τώρα θα πας, θα κάνεις μια βόλτα στο βουνό και θα βρεις αυτό που έχει εκείνη την κλίση, αλλά από τη μάνα του την έχει αυτή την κλίση, δηλαδή από το δέντρο. Δεν θα το φτιάξεις, απλώς θα το κόψεις ή θα το πλανήσεις, γιατί θα σου σπάσει. Όχι. Πρέπει να είναι από τη μάνα του στρογγυλό για να φτιάξει την καρίνα. Έτσι γίνεται αυτό το πράγμα. Υπάρχουν επαγγέλματα, δουλειές, ερασιτεχνίες, να τις πούμε, οι οποίες είναι τελείως προσωπικές. Είναι πώς θα σου φτιάξει ο χτίστης το πέτρινο σπίτι, πώς θα κάνει την πέτρα, ο μαρμαράς πήρε ένα μάρμαρο, το αγόρασε ο Φιδίας και σου φτιάξε το. Ας ήταν ο σπουδαιότερος τεχνίτης, και άμα το μάρμαρο έχει εσωτερικές ρηγματώσεις, θα πάει και το καλοκαίρι στο Μουσείο Μαρμαροτεχνίας στην Τίνο, αυτό σου λέει, φτιάξει εσύ, θα κάνεις όλη τη δουλειά και θα σου χαρέσει το τέλος. Ο γλύπτης πρέπει να ξέρει και τι μάρμαρο θα χτυπήσει, θα σμιλέψει. Αστείευεστε. Το ίδιο είναι. Σε όλα είναι το ίδιο. Σε όλα τα επαγγέλματα αυτά το ίδιο είναι.
Παρακαλώ. Δύο θέματα. Το πρώτο είναι πόσο ο Νίτσε είναι ο ξένος του Καμί. Με βρίσκεται ανέτοιμο, γιατί τον ξένο του Καμί τον έχω διαβάσει πριν από 25 χρόνια και ο αδερφός μου έχει πει 2-3 φορές τον τελευταίο μήνα κάτι για κάποιο φίλο μας, μου λέει είναι σαν τον ξένο του Καμί και έχω ψιλοξεχάσει το βασικό του Καμί, οπότε η απάντησή μου δεν θα είναι σωστή. Και το δεύτερο, αν υπάρχει οποιαδήποτε σχέση ενιακή, ενοιολογική με τον Κάφκα και ειδικά με τον πύργο του Κάφκα προς το τέλος, όπου υπάρχει αυτό το υπέρτατο, το sublime, αλλά το υπέρτατο και σε δύναμη, στην φύση και στην ανθρώπινη υπόσταση και οντότητα. Αυτή είναι καταπληκτική ερώτηση. Σηκώνομαι. Ότι έχω τη μέση μου. Δεν ξέρω αν η απάντησή μου μπορεί να είναι αντικειμενική, αλλά είναι υποκειμενική. Αλλά υποκειμενικά θα σας πω το εξής, ότι για μένα, επειδή ο Νίτσε υπήρξε ένας έρωτας από τα 18 μου και δεν μου έχει περάσει, με όλη την κριτική αποτίμηση που κάνω, ο Κάφκα είναι άλλος ένας μεγάλος έρωτας και εγώ βρίσκω τρομακτική συγγένεια, παρότι είναι δύο διαφορετικοί και χαρακτήρες και άνθρωποι και από τελείως άλλες αφετηρίες, αλλά τους βάζω ως πνευματικά συγγενείς. Έχουν εκλεκτική συγγένεια, όχι μόνο στον πύργο, σε όλα του Κάφκα. Είναι ίσως η σημαντικότερη εκλεκτική του συγγένεια, είναι ότι είναι και οι δύο μοναχικά και τραγικά πνεύματα. Πέραν των λεπτομεριών στην διεξαγωγή, ας πούμε, του πύργου, τον οποίο πάλι να ομολογήσω, δεν θυμάμαι λεπτομέρειες γιατί με έχει επηρεάσει τόσο πολύ, είναι ορισμένα έργα στη ζωή μου που με έχουν επηρεάσει τόσο πολύ υπαρξιακά, όπως είναι και η δίκη και ο πύργος, ώστε υποσχέθηκα στον εαυτό μου όταν τα διάβασα, αυτό είναι λίγο περίεργο, μπορεί να είναι και μαζοχιστικό, υποσχέθηκα ότι δεν θέλω να τα ξαναδιαβάσω, θα πρέπει να ήμουν 25 χρονών, ότι δεν θέλω να τα ξαναδιαβάσω στα 27 μου ή στα 31, αλλά στο τέλος της ζωής μου, ακριβώς για να έχει περάσει μια ζωή, να έχουν κατακαθίσει μέσα μου και να τα δω υπό εντελώς άλλο πρίσμα και να μην υποβοηθώ τον εαυτό μου με τη μνήμη για να θυμάμαι την υπόθεση, να το πούμε έτσι, ή πώς διεξάγεται, αλλά να μου έχει μείνει η εικόνα που έμεινε τότε. Το ίδιο μου συνέβη και με μια επίσκεψη που είχα κάνει σε ηλικία 24 ετών στη Σιένα με τον αδερφό μου και μου άρεσε τόσο πολύ η Σιένα, σχεδόν δάκρυσα εκείνη την ημέρα, ήταν μια μέρα Απριλίου και είπα, καθήμενος σε μια κρίνη κοντά, θα ξαναέρθεις σε 40 ακριβώς χρόνια στη Σιένα, δεν θα ξανάρθεις αν σου τύχει στη ζωή σου στα 64, δηλαδή 24-64, επ' ευκαιρία είμαι 60 χρονών. Ακριβώς, πλησιάζει αυτή η ώρα, ακριβώς θα με ρωτήσει κανείς γιατί το προδιέγραψες. Για να κατακαθίσει αυτή η μνήμη μέσα σου και να την επεξεργαστείς εσύ ο ίδιος και όχι να πηγαίνεις σαν ένας τουρίστας ξανά και να ξαναβλέπεις και να ξαναβλέπεις όπου θα ατονίσει, διότι θα γίνει ο έρωτας γάμος. Αυτό είναι, άμα το ξελιγώσεις και το κείμενο ακόμα, ο έρωτας θα γίνει γάμος. Άστον να δημιουργήσει μέσα του όπως μπορεί να σε πλάσει ο Κάφκα και θα τον ξαναδιαβάσεις πολύ αργότερα και έτσι δεν μπορώ να απαντήσω στα συγκεκριμένα. Ο Κάφκα δεν είναι για μένα όπως ο Καμί απλώς, είναι από τα κεντρικά, από τους κεντρικούς ήρωες πρόσωπα δημιουργούς της ζωής μου. Δηλαδή μετά τον Ντοστογεύσκι και τον Μπαλζάκ είναι ακριβώς αυτοί οι τρεις, είναι τα τρία λιθάρια για μένα. Ντοστογεύσκι, Μπαλζάκ, Κάφκα. Που ο Κάφκα προϋποθέτει ανάγνωση του Ντοστογεύσκι, έτσι είναι προφανές και ο ίδιος το έλεγε. Λοιπόν, επειδή είναι ο Νίτσε άλλος ένας, κορμός, εγώ τους ενώνω αυτούς. Τώρα, εάν είναι δική μου λόξα ή διαστρεβλωτική ερμηνεία, δεν το ξέρω, πάντως εγώ μέσα μου τους έχω ενωμένους. Και έχω ενώσει και τον Ήψεν με τον Νίτσε. Επομένως έχω μία πεντάδα εκτός από τους αρχαίους,
από τους νεότερους έχω μια πεντάδα οπωσδήποτε, τους οποίους θεωρώ τους κορυφαίους δημιουργούς, ας πούμε, στον χώρο τους, δηλαδή τον Νίτσε το σημαντικότερο φιλόσοφο, τον Ήψεν το σημαντικότερο δραματικό συγγραφέα, τον βάζω στην πεντάδα του κόσμου, δηλαδή Εσχύλος, Ευρυπίδης, Σοφοκλής, Σέξπιρ, Ήψεν. Και δουλεύω, επειδή δεν είναι τα αγγλικά μου της εποχής, τα σεξπιρικά αγγλικά τέτοια που να ασχολούμαι με Σέξπιρ, ασχολούμαι με αυτόν. Επομένως για τον Κάφκα συμφωνώ, χωρίς να μπορώ να μπω σε λεπτομέρειες συγκεκριμένες που θα προϋπέθεταν και άλλη μελέτη και άλλη δουλειά. Φαντάζομαι ότι η φιλοσοφική προσέγγιση αυτού του βιβλίου έχει την αφετηρία της στη γενεαλογία. Ναι, είναι μετά τη γενεαλογία, ναι. Από άποψη... όλα ενώνονται. Ναι, από την άποψη πώς προσεγγίζει την έννοια της ηθικής. Ναι. Φαντάζομαι γιατί και εκεί κάνει αναφορές στο χριστιανισμό και... Ναι. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι αυτό το βιβλίο, επειδή δεν το έχω διαβάσει, τι μας κομίζει, μας φέρνει μια κοινωνιολογική προσέγγιση ώστε να δούμε αυτή την ηθική πλέον στην πραγματική της διάσταση και τελικά όλο αυτό πια παίρνει την τελική της μορφή. Αυτό αναρωτιόμουν. Κοινωνιολογική διάσταση, ζορίζομαι να το δω έτσι. Θα μπορούσε κάποιος όμως να το δει. Προσέξτε, εγώ πραγματικά θα ξανασηκωθώ, απλώς έχω λίγο τη μέση μου γι' αυτό, συγγνώμη. Δεν θα σας κουράσω για πολύ. Δεν θέλω να παρεξηγηθώ, δηλαδή δεν ήρθα να σας παραστήσω εδώ ή οποιαδήποτε άλλη φορά μιλάω για Νίτσε ή για κάποιους άλλους ότι είμαι ο ειδικός. Τι θα πει ειδικός? Ειδικός, ρωτήστε με για Μέγα Αλέξανδρο, έχω ασχοληθεί 30 χρόνια, εγώ ιστορικός είμαι. Θα μου πείτε, τότε γιατί μας απασχολεί, ρε φίλε? Θα σας πω το εξής. Σας απασχολώ επειδή είμαι αναγνώστης, πρώτον. Δεύτερον, σας απασχολώ επειδή είμαι σκεπτόμενος άνθρωπος. Εγώ όρισα τον εαυτό μου να είμαι σκεπτόμενος. Δεν πήρα κανενός το χρήσμα και ούτε το θέλω. Τρίτον, σας απασχολώ με τον Νίτσε επειδή γνωρίζω γερμανικά. Και όταν λέμε γνωρίζω γερμανικά, γνωρίζω τέτοια γερμανικά που δεν τα γνωρίζει ένας Γερμανός σημερινός. Μπορεί στον μπακάλικο να δυσκολευτώ. Στον μπακάλικο θα δυσκολευτώ, που για το Wurst τάδε θα δυσκολευτώ. Αλλά και τι δυσκολεύονται. Και αυτή θα δυσκολευτώ στον μπακάλικο, αλλά την ορολογία του Νίτσε στα γερμανικά, στη γλώσσα αυτή, φέρτε μου έναν καθηγητή πανεπιστημίου Γερμανό και δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή θα τον στριμώξω σε 5 λεπτά, θα έχει στριμωχτεί, δεν θα ξέρει ακριβώς τη λέξη ή την ετυμολογία. Γιατί επί 30 χρόνια ασχολούμαι με γερμανικές μεταφράσεις από τον Ντρόιζεν μέχρι τον Νίτσε και αυτήν την ορολογία την ξέρω. Δεύτερον, γιατί ξέρω ελληνικά. Και γιατί ξέρω όχι μόνο ελληνικά να γράφω, ξέρω και να βάζω και στίξη, ξέρω και τους τόνους. Λοιπόν, άρα σας απασχολώ ως αναγνώστης, όχι ως ερμηνευτής. Σίγουρα αν είχαμε έναν σχολιαστή του Νίτσε, θα μας πει 500.000 άλλα πράγματα τα οποία εγώ δεν τα γνωρίζω. Διότι δεν έχω διαβάσει σύμπασα τη γερμανική φιλοσοφία και λογοτεχνία, αλίμονο. Απέχω παρασάγκας από το να την είχα διαβάσει. Ενώ υπάρχουν στη Γερμανία σήμερα κάτι κομμεντάρ σε κάθε έργο του Νίτσε, ας πούμε ένα κομμεντάρ της Ράιμπνιτς, εκεί βγαίνει η σειρά, δεν έχει ολοκληρωθεί, τόσος ένας τόμος, μόνον για ένα έργο. Σου τραβάει 1200 σελίδες και αρχίζει. Εκεί πέρα έχει πάρει από τον Γκέτε, εκεί έχει πάρει από αυτόν, εκεί απαντάει στο Χέλτερλιν, εκεί στο Βάγνερ, εκεί στον άλλον. Σιγά μην τα ξέρω όλα αυτά. Τα τρία κακά της μοίρας μου ξέρω. Απλώς έχω δίπλα μου το κομμεντάρ, άρθρον πρώτον. Δεύτερον, έχω τη δική μου γνώση των αρχαίων, την οποία δεν έχουν όλοι αυτοί που φτιάχνουν το κομμεντάρ. Δηλαδή ξέρουν μεν, αλλά δεν ξέρουν και σε τέτοιο βάθος, εκεί είναι ελληματικοί. Δεν έχουν αυτή τη φοβερή γνώση, όπως την είχε ο Νίτσε. Άρα για τον Έλληνα αναγνώστη τον βοηθάω ιδιαίτερα. Τρίτον, το μεταφέρω στα ελληνικά. Και τέταρτον, βγαίνει ένα κείμενο
το οποίο εγώ ο ίδιος, κάθε φορά που είναι να ξαναμιλήσω, όπως και χθες το βράδυ και σήμερα το πρωί, ξανανοίγω σαν μαθητής. Άρα τι κάνω? Δεν μπορώ να σας τα ερμηνεύσω ακριβώς όλα με τους φιλοσοφικούς όρους ή με τους κοινωνιολογικούς ή αυτά και δεν με ενδιαφέρει. Ας μου κάνουν όσοι κριτικοί θέλουν. Ας έρθουν να το φτιάξουν αυτοί. Λέω το εξής. Εγώ σας παρουσιάζω ένα κείμενο, με τη βοήθεια του φίλου μου του Βαγγέλη, σας παρουσιάζουμε ένα κείμενο για να το διαβάσετε με αρκετό σχολιασμό, τέτοιον που δεν έχει ξαναβγεί στην Ελλάδα, ώστε να συζητήσουμε, να ξεκινήσουμε κάποτε μία συζήτηση. Η συζήτηση κάπου θα μας βγάλει. Μην με ρωτάτε όλες τις λεπτομέρειες, διότι πράγματι έχω την επίγνωση του ορίζοντά μου. Ρωτήστε με για την εποχή των επιγόνων, των διαδόχων, για τον Καβάφη, απ' έξω και ένα εκατοτά. Αυτό είναι η αγάπη μου. Δεν θα παραστήσω τον ιτσεολόγο, τον υψενολόγο, όλα αυτά θα κάνουν άλλοι που έχουμε φοβερούς. Εδώ πέρα στην Ελλάδα ιδίως έχουμε παντογνώστες με τον τόνο. Ας είναι αυτοί οι παντογνώστες. Εγώ είμαι ο λιγογνώστης, παρουσιάζω κείμενα. Άρα μπορεί να μην σας βοηθάω πολύ, όμως θα σας πω το εξής, ότι και ο Αντίχριστος και το Λυκόφος των Ειδόλων κάνουνε, αυτό είναι βοήθεια, για εισαγωγή στο φιλοσοφικό έργο του Νίτσε ή στο στοχασμό, στον τρόπο που σκέφτεται, να το πούμε έτσι, στα κλειδιά που θα μας δώσει. Αν και κατά τη γνώμη μου βέβαια, ο Ζαρατούστρας είναι το κέντρο, δηλαδή το 50% είναι ο Ζαρατούστρας. Όλα τα άλλα είναι το άλλο 50%. Όμως, αν θέλει κανείς να ξεφύγει από το Ζαρατούστρα, αυτά τα δυο, που είναι και τελευταία του έργα, θα μας βοηθήσουν πάρα πολύ στην εισαγωγή για το έργο του. Είναι σαν να γράφει κάποιος άλλος γι' αυτό, αντί να μας πει κάποιος άλλος, μας λέει ο ίδιος. Και είναι πολύ βοηθητικά. Αυτό είναι λίγο, αλλά νομίζω, σας είπα ξεκάθαρα δηλαδή, γιατί δεν κάνω κάτι παραπάνω από αυτό που μπορώ. Τόσο μπορώ. Θεωρείτε ότι αυτή η έκρηξη, ας πούμε, αντιχριστιανισμού του Νίτσε μπορεί να οφείλεται στην απόλυτη γνώση του χριστιανισμού. Γιατί και στην καταπίεσή του των παιδικών χρόνων που ήταν από σπίτι με πάστορα, παππού εκεί κλπ. Και προοριζόταν για πάστορας. Και προοριζόταν για πάστορας και ούτω καθεξής. Αυτός είναι ο λόγος, η μυθολογία, ας πούμε, γιατί έχει μια αντιχριστιανική μυθολογία. Αυτή η μυθολογία είναι εκεί, είναι ο καταπιεσμένος, όπως θέλεις είσαι παιδί και επειδή σου λένε στο σχολείο να κάνεις αυτό, πηγαίνεις εσύ και σπάς το θρανείο, ας πούμε, και που κάνεις αυτό εκεί. Εντάξει, αυτό. Δεν έχει κάποιο ειδικό, αυτόν βρήκε μπροστά του και αυτόν χτύπησε. Μερικές φορές διαφωνώ απολύτως, διότι μέσα στην αντιχριστιανική του μανία λέει ότι οι Μωαμεθανοί είναι, τι είναι οι Μωαμεθανοί, μωρέ. Επειδή δεν τους είχες δίπλα σου, ας ζούσες τώρα στη Γερμανία να έχεις τόσους με το τουλπάνι στο κεφάλι, να σου έλεγα εγώ αν είναι οι Μωαμεθανοί καλύτεροι από τους χριστιανούς, σιγά κόψε κάτι, δηλαδή εκεί είμαι αντίθετος. Αλλά ποιος είμαι εγώ μπροστά στον Νίτσε είναι το θέμα. Ναι. Νομίζω ότι πρέπει μια αγάπη προς τον Χριστό, προς την προσωπικότητά του. Δεν θα διαφωνήσω. Δεν θα διαφωνήσω, αλλά προς τον Χριστό, τον αποκαθαρμένο από το παπαδαριό. Τον αποκαθαρμένο από το παπαδαριό, έτσι. Χριστός. Δηλαδή, μην μπερδεύουμε τον Χριστό με τον Χριστόδουλο, ας πούμε. Εντάξει, και ναι, μεν ψόφισε αυτός, αλλά δεν ψόφισε αυτός. Το πνεύμα τέτοιον Χομεϊνή υπάρχει ανάμεσά μας. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ναι, περίπου αυτό θέλω να πω. Ναι, εκεί υπερβάλλει κιόλας. Δεν είμαι κάθε μέρα που ξυπνάω, δεν είμαι αντιχριστιανός, μην ανησυχείτε, ναι. Λένε πολλοί κατά καιρούς, ότι διαβάζουμε δηλαδή, γιατί δεν μπορούμε να συνομιλούμε με όλοι. Σωστό. Ότι ο Νίτσε και πολλοί που κινούνται σε ίδιο μονοπάτι με τον Νίτσε ήταν λίγο παραιτημένος, λίγο πικρόχολος. Εγώ νομίζω πως δεν είναι έτσι. Έχει υπερβολικό ενθουσιασμό για όλα, γιατί μόνο αν έχεις ενθουσιασμό καταπιάνεσαι με κάτι, αδιαφορώντας για τις συνέπειες ή ξέρω εγώ,
για την αντίδραση. Μα πικρόχολος, εντάξει, πικρόχολος είναι όποιος είναι τραγικός, όπως είπα πριν, με την έννοια ότι όταν βλέπεις τα πράγματα να μην βαδίζουν σε έναν δρόμο που εσύ θα ήθελες καλό, γίνεσαι πικρόχολος εντός εισαγωγικών, ακριβώς γιατί θέλεις να τα διορθώσεις, γιατί έχεις αγάπη εσύ για τη ζωή. Για τη ζωή με ζήτα κεφαλαίο. Και αυτή την είχε. Για τη ζωή, ναι, αυτό. Αυτές τώρα οι παρεξηγήσεις, επίοικως να τις πω παρεξηγήσεις, γίνονται με διάφορους συγγραφείς μεγάλους, δημιουργούς να τους πω γενικότερα μεγάλους. Δεν λέγανε για το Στρίνμπεργκ ότι είναι μισογίνης. Και κάποτε τους απήντησε ότι, μου λέτε, λέει, ναι, ότι είμαι μισογίνης, αλλά εγώ σε αυτή τη στιγμή στο σπίτι μου ζω με 6 γυναίκες. Τώρα εννοούσα, θα βάζε και την υπηρέτριά του, φαντάζομαι. Και περνάμε μια χαρά. Δηλαδή, αυτά είναι διάφοροι στιγματισμοί εντός εισαγωγικών που γίνονται για ορισμένους ανθρώπους. Βρήκαμε τώρα ότι ο Ευρυπίδης είναι μισογίνης, ότι ο Νίτσε είναι μισογίνης, ότι ο Στρίνμπεργκ είναι μισογίνης, ότι ο άλλος είναι έτσι. Αυτά είναι σχήματα. Αλλιώς Σχήματα. να καταλήξω. Ναι. Ναι, συγγνώμη. Όχι, το χώρισε σε δύο μέρες. Ναι. Συγγνώμη γιατί πήρα φόρα. Όχι, εγώ το χώρισα σε δύο μέρες και σταμάτησα στον πρώτο. Μου θυμίζει λοιπόν αυτός ο ενθουσιασμός, αυτό έτσι το ιερόν πάθος που έχει για τη ζωή. Αυτό που έλεγε ο Βαν Γκόγκ, δεν θα μπορούσαμε να τους ταιριάσουμε αυτούς τους δύο. Ότι λέει το χρώμα για ένα πίνακα είναι ότι είναι ο ενθουσιασμός για τη ζωή. Αυτό δεν λέει. Βέβαια, φυσικά. Δηλαδή πάνω σε αυτά που είπα πριν, αλλά δεν μπορώ σε 2 ώρες να τα καλύψω. Δεν σας λέω ότι από τότε που ήμουνα 12 χρονών που είχα διαβάσει του Irving Stone τη ζωή του Van Gogh, είχα πάθει αμόκ με το Van Gogh. Γι' αυτό είχαμε εμείς από την επαρχία να βοηθήσουμε. Και όταν πήγα για πρώτη φορά στο Παρίσι και κάθισα μπροστά σε πίνακες του Van Gogh, καθόμουν 3/4 σε έναν πίνακα. Πηγαίνανε, ερχόντουσαν κόσμος, και εγώ είχα τρελαθεί, ήμουνα σε παροξισμό. Βέβαια, αυτά είναι πνεύματα που διακατέχονται από παροξισμό. Ο παροξισμός της μεγαλοφυΐας. Υπάρχουν μεγαλοφυείς σε αυτόν τον κόσμο. Μεγαλοφυείς πώς δεν υπάρχουν. Είναι ο Μέγας Αλέξανδρος, είναι ο Πλάτων, είναι ο Ηράκλειτος, είναι ο Νίτσε, είναι ο Βαν Γκόγκ, βεβαίως είναι ο Μπετόβεν. Πώς δεν υπάρχουν μεγαλοφυείς. Και επειδή ήδη μας είπαν οι μαρξιστές ότι η ιστορία δεν γίνεται παρά μόνο από τους λαούς, σιγά από ποιους λαούς. Από τα κύματα. Για τη μεγαλοφυΐα μου επιτρέπετε να πω κάτι. Βεβαίως. Ότι η μεγαλοφυΐα από μόνη της είναι βέβαια το τέλειο και όταν τη βλέπεις την αναγνωρίζεις και τα. Όλο ατέλειες. Αλλά δεν αρκεί μόνο η μεγαλοφυΐα, χρειάζεται και αποφασιστικότητα. Βέβαια, η αποφασιστικότητα. Όλο ατέλειες είναι ο μεγαλοφυής, αλλά δεν είναι μόνο αποφασιστικότητα, είναι δύναμη. Θέλει δύναμη. Θέλει δύναμη. Θέλει να προχωρήσεις αυτό που εσύ θέλεις, να μπορείς και να το προχωρήσεις. Ιδάλλως γίνεσαι σαν τον Γιάλμαρ Έκνταλ της Αγριόπαπιας που όλο λέει ότι θα κάνει μια εφεύρεση, μόνο με την εφεύρεση δεν ασχολείται, ας πούμε. Θα το δείτε φέτος στο τέλος. Από τη Δευτέρα ξεκινάει η δουλειά να κάνει για την εφεύρεσή του, η οποία έχει υπολογίσει κιόλας πόσα λεφτά θα του δώσει. Δεν μπορεί, αφού εσύ δεν μπορείς να πιάσεις το χέρι σου, βαριέσαι συνεχώς. Πήγες μέσα στο σπίτι και γυρνάς συνέχεια, στα ίδια και στα ίδια. Λοιπόν, άρα, αν δεν έχεις τη δύναμη, δεν κάνεις τίποτα. Η μεγαλοφυΐα για εσωτερικής χρήσεως δεν έχει υπάρξει ακόμα. Πάντως, εσύ με βάφτισες εκνευριστικό και κακό προηγουμένως. Δεν ξέρω αν θα το νιώσω για τον Νίτσε, αλλά πέταξες και λίγο. Δεν ξέρω αν δικαιώθηκε η φίλη μου. Είμαι χολερικός τύπος. Αυτό είναι αληθές. Μισώ τους αδύναμους ανθρώπους που θρασύνονται ότι μπορούν να κάνουν κάτι. Αυτό είναι αληθές. Τους ομότεχνους εντός εισαγωγικών, τους κακούς μεταφραστές, τους κακούς εκδότες, τους κακούς συγγραφείς, δεν είμαι καθόλου επίοικης. Πρέπει να τους σπάσουν τα χέρια να μην γράφουν. Είναι η μόνη λύση. Και δυστυχώς τη βλέπω πολύ μακριά. Επίσης ο Ήψεν λέει έχει πολλούς εχθρούς για να έχεις και πολλούς φίλους. Και άρα επειδή έχω σίγουρα πολλούς εχθρούς, ξέρω όμως ότι έχω και φίλους. Πολλούς. Άλλη ερώτηση. Να ρωτήσω κάτι. Ποια φράση πιστεύετε του Νίτσε θα μπορούσε να μείνει
στο αντίστοιχο αγαπάτε αλλήλου. Γιατί το αγαπάτε αλλήλου. Mein Ich ist mir die große Verachtung der Menschen. Στα γερμανικά, το οποίο το είχα από 13 ετών απομνημονεύσει, το εγώ μου είναι για μένα η μεγάλη περιφρόνηση προς τους ανθρώπους. Και ας έλεγε ο πατέρας μου, με έβριζε όταν του το έλεγα αυτό, έχω 6 τέτοια δίπλα. Είναι το αντίθετο του αγαπάτε αλλήλους. Τίποτα. Ξεκινάς έτσι από τεράστια αγάπη στους ανθρώπους. Ότι τους περιφρονείς. Εγώ έτσι το εισπράττω. Δεν πατάω ένα σαλιγκάρι άμα το δω και βγει στο αυτό σας πληροφορώ. Και επίσης έχω φοβερές τύψεις που την προηγούμενη εβδομάδα στο εξοχικό μου με απείλησε ένας φίλος ότι θα έρθει να με δει να πάμε να φάμε ψάρια. Και το είπα σε ένα φίλο μου ταβερνιάρη, ο οποίος έχει και μια βάρκα εκεί πέρα, και του λέω θα έρθουμε αύριο με τον Τάσο. Και με παίρνει ο Τάσος και μου λέει, έχει σύννεφα. Αλλά του είχα πει του αλουνού, τον είχα απειλήσει ότι θα έχεις ψάρια αύριο, θα έχω μου λέει, αλλά είχε κακοκαιρία. Και ο κακομοίρης πήγε και Κυριακή πρωί 11 η ώρα, τον παίρνω τηλέφωνο, του λέω ο Τάσος δεν θα έρθει, λέω διότι και τα λοιπά. Όχι, μου λέει και εγώ, ξέρεις τι έκανα, μου λέει για σένα. Λέω τι. Αλλά δεν πειράζει, λέει, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πήγα και έριξα παραγάδι και ψάρεψα 8 ψαράκια. Και δεν μου έχει περάσει ακόμα και λέω, κοίταξε να δεις. Επειδή του Τάσου του ήρθε η έμπνευση ότι θέλει να φάει με ψάρια μαζί και να του μιλήσω για ύψενο, όπως μου είπε, 6 ψάρια τώρα δεν κολυμπάνε στη θάλασσα και είμαι εγώ υπεύθυνος. Και το έχω βάρος στη συνείδησή μου. Αυτό το έχω βάρος στη συνείδησή μου. Αλλά τώρα να κάθομαι να λέω αγαπάτε αλλήλους ως γενική διακήρυξη δεν θα το πω ποτέ. Μετά από μένα. Το αγαπάτε αλλήλους τι σημαίνει ακριβώς? Δεν ξέρω. Πραγματικά στο λέω, άμα το ξέρεις εσύ, πες εσύ. Όπως το λέει ίσως μαθητές να αγαπάτε μεταξύ σας. Ναι, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Δεν είναι θέμα, αν αγαπάς κάποιον, και δεν ξέρω το αλλήλους, αν αγαπάς κάποιον, τον αγαπάς γιατί εσύ θέλεις να αγαπάς, όχι γιατί στο λέει κάποιος, ακόμα και ο Θεός ο ίδιος αν υπήρχε. Συγκεκριμένα πώς το λέει στους μαθητές ο Χριστός να αγαπάτε ένας τον άλλο, για τους μαθητές συγκεκριμένα μεταξύ τους. Αυτό δεν αγαπάτε όλους τους άλλους. Έχει παρεμηνευτεί σαν φράση. Μπορεί, να σου πω, δεν έχω ασχοληθεί με το Ευαγγέλιο ομολογώ. Αν είναι αυτό η ερμηνεία, ενδιαφέρουσα είναι και είμαι διατεθειμένος. Άλλωστε, εγώ σας είπα πριν ότι για μένα πολλά μέσα που περιέχονται στην Καινή Διαθήκη και κυρίως στην Επιτόρους Ομιλία είναι ένα από τα πολύ σημαντικά, ένα από τα μεγαλύτερα κείμενα που έχουν γραφτεί ποτέ. Είναι γνωστό ότι Έχει πολλές απορίες. Είναι εδώ και... σε ένα από τα απόκριφα, που είναι σύγχρονα και προγενέστερα των νόμιμων, ναι. φυλάει ο Χριστός τη Μαγδαληνή στο στόμα και ζηλεύουν οι άλλοι μαθητές. Εμάς γιατί δεν μας φυλάς. Και λέει γίνετε άξιοι σαν τη Μαγδαληνή, άρα το αγαπάτε λίγο θα έχει αξιοκρατία. Δεν είναι ισοπεδωτικό. Αυτός δεν τους άρεσε. Τους πατέρες και το κόψανε. Λυπούμε, παρότι πιστεύω ότι είναι μεγάλο κείμενο. Ακόμη και στο πλέον δημιουργικό έργο του. Ανέβασε τον τόνο του λίγο. Πλάν που λέει και ο Νίτσε. Στο πλέον δημιουργικό του έργο, όπως έχει πει ο Νίτσε, το Αναβιατούστρα, είναι πρόδειλη προτροπή του προς την απομάκρυνση από τους ανθρώπους, την ανθρωπότητα, όπως είπατε, από τα κοινά οπωσδήποτε. Αυτό πράττουν και οι φιλαπροσκύμενοι προς τις θεωρίες του Νίτσε. Δεν είμαι βέβαιος. Αυτοί τους αρέσει να του λιβανίζουν μέσα στον κόσμο και την αγορά. Το γεγονός ότι. Ποιοι είναι οι φιλαπροσκύμενοι στον Νίτσε, να τους μάθω κι εγώ, δεν ξέρω πραγματικά. Είναι κάποιοι δημιουργοί, αυτοί όμως δεν νομίζω ότι ασχολούνται. Ήταν πρώτα απ' όλα ο Στρίνμπεργκ, ας πούμε, στην εποχή του. Αλλά και άλλο. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Λοιπόν, υπάρχουν πολλοί οι οποίοι απορρίπτουν και εμπνεούμενοι από τον Νίτσε, αλλά και ενθαρρυνόμενοι από αυτόν τα σεισμούς, τα κοινωνικά συστήματα. Ναι, τους ισμούς, ναι. Ναι. Τα σεισμούς, αυτό είπα. Ναι, κατάλαβα. Λοιπόν, το μετέφρασα στη δικιά μου γλώσσα, η οποία είναι λίγο πιο οξία από τη δική σου που σε ευγενής. Τι θα μπορούσατε να απαντήσετε στη φράση του Μπρέχτ, ότι αυτός ο οποίος τάσσεται κατά της πολιτικής, ουσιαστικά τάσσεται υπέρ της πολιτικής που το εφαρμόζεται. Συγγνώμη για ξαναπέσω, αυτός που τάσσεται κατά της πολιτικής. Ναι, είναι για ενήμερτη κεφαλαίο. Μάλιστα, τάσσεται ουσιαστικά υπέρ της πολιτικής η οποία το εφαρμόζεται. Σιγά, τρίχες ενός μαρξιστή. Τρίχες, απολύτως τρίχες, τέτοιες τρίχες έλεγε αυτός ο Τρίχας. Σιγά. Θα μπω εγώ, ο άνθρωπος είναι ζώων πολιτικών, θα μπω εγώ μέσα στο σύστημα να σε πολεμάω, είναι αυτό που είπα πριν. Εγώ το είπα. Δηλαδή,
ο εχθρός θέλει να μπει σε ένα σύστημα. Να είσαι δεξιός, να είσαι αριστερός, να είσαι κεντρός, να είσαι βουδιστής, να είσαι μουσουλμάνος. Αρκεί να ανήκεις κάπου. Εγώ είμαι εντελώς αντίθετος. Τι λέει ρε Μπρέχτ, σώπα ρε, επειδή το είπες εσύ. Άντε φύγε από εκεί ρε. Γράψε μερικά έργα για να γλύφεις εκείνους που γλύφεις. Πιάστα σε μένα αυτά. Σε μένα δεν περνάνε αυτά, δεν υδρώνει τα φίλια. Δεν με ενδιαφέρει. Τέτοιου είδους αυτά είναι σοφιστίες κακών μαρξιστών. Δεν μιλάω για τον Μάρξ, μιλάω για κακούς μαρξιστές. Και ασχέτως της ποιητικής του αξίας, αν και όλο για φορτηγά μιλάει και για κουβαλάνε πατάτες και τέτοια, σιγά μωρέ κι αυτός τώρα. Δεν με πείθει ούτε η ποίησή του. Το θέατρό του δεν μπορώ να σου πω ότι το ξέρω όλο. Έχω μια φοβερή φράση που ήταν ενδιαφέρουσα ομολογουμένως, αλίμονος στους λαούς που χρειάζονται, πώς το λέει, το έχω ακούσει σε μια παράσταση με τον Κούν, που χρειάζονται σωτήρες και αλίμονος στους λαούς που χρειάζονται σωτήρες. Αλίμονος στους λαούς που δεν έχουν σωτήρες είναι το ένα και λέει αλίμονος στους λαούς που χρειάζονται σωτήρες. Στο Γαλιλαίο. Ναι, στο Γαλιλαίο. Εντάξει, ενδιαφέρουσα αυτή η φράση, αλλά και πάλι, συζητάμε για τους λαούς τώρα. Εγώ δεν είμαι στον αντίποδα, δεν με ενδιαφέρουν οι λαοί. Οι λαοί ας βρουν αυτή το δρόμο του σάλιου τους, θα απαντούσα εγώ. Και δεν αξιώνω ότι είμαι και Μπρέχτ, αλλά σου λέω είμαστε σε άλλο κόσμο. Είναι σαν αυτός να είναι βάτραχος και εγώ να είμαι γάτα. Δεν είναι συγκρίσιμο μέγεθος. Καταλάβες. Όσο για τους οπαδούς του Νίτσε μπορεί να είναι και ψωνισμένοι απλώς. Πού το πας. Καθένας βρίσκει το δικό του δρόμο. Αλλά τώρα, ξέρεις, επειδή αν δεν αντιτεθείς πολιτικά στον αντίπαλό σου, τότε αφήνεις να σε αυτά, ελάτε ψηφίστε στην κάλπη. Για να μην βγει η Νέα Δημοκρατία. Σιγά, για να μην βγει η Νέα Δημοκρατία θα ψηφίσουμε εδώ τον αλήτη. Τι λες μωρέ. Σοβαρολογείς. Ή τώρα για να μην βγει αυτός ο αλήτης θα ψηφίσουμε τον άλλον αλήτη. Τι λέτε. Αυτά αλλού, όχι σε μένα. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρουν αυτά ούτως ή άλλως. Είμαι εκτός. Δεν με απασχολούν. Έτερος. Από όσα είπατε, φάνηκε ότι η έναρξη της σκέψης του βρίσκεται στην Ιωνία και στο ηφαίστειο. Προφανώς. Για μένα. Μάλλον είναι λίγο παλιότερη. Μου φαίνεται ότι η Πέρσης και ο Ζωροαστρισμός είναι που επηρεάζει σε κάποιο βαθμό, γιατί. Δεν έχετε άδικο. Και μην το φρενάρουμε εκεί, δηλαδή υπάρχει και η Ανατολή. Απλώς, πρώτα, αν ακριβολογήσουμε επιστημονικά, η εμφάνιση του Ζαρατούστρα που είναι ένα πρόσωπο περίεργο, αν είναι υπαρκτό ή όχι, γιατί είναι και τέτοια, σαν το Βούδα, γύρω στο 600 όμως, άρα δηλαδή δεν έχουμε μεγάλη χρονική απόσταση, πρώτον, και δεύτερον, θα σας απαντούσα επί της ουσίας, παρότι και εμένα με ενθουσιάζει ο περσικός πολιτισμός, και έχει πολλά σημαντικά, ότι ο Ζαρατούστρας είναι διερμηνευμένος από τον Νίτσε, δηλαδή δεν ξέρω κατά πόσον είναι και η γνήσια διδασκαλία, έτσι. Εκεί χωρεί πολλή συζήτηση, είναι μεταπλασμένος και βαλμένος σε μια... Είναι σαν να πούμε τι ωραίο που είναι το νεραντζάκι γλυκό, αλλά το νεράντζι το ίδιο, αν το πάρουμε από το δέντρο, είναι θεόπικρο. Το γλυκό το φτιάχνει μια καλή νοικοκυρά και είναι καταπληκτικό. Άρα έχει φτιάξει νεράντζι γλυκό με το Ζαρατούστρα ο Νίτσε. Το ίδιο το νεράντζι είναι προς συζήτηση που το σκέφτομαι κι εγώ, δεν μπορώ να σας λύσω, δηλαδή είναι ενδιαφέρουσα κουβέντα. Αλλά τα κείμενα της Αβέστα υπάρχουν. Τα κείμενα της Αβέστα, τα οποία όμως κείμενα της Αβέστα είναι διερμηνευτικά του 9ου αιώνα περίπου και απέχουν από την, δηλαδή φανταστείτε τώρα πόσα χρόνια έχουν μεσολαβήσει, πάνω από 1000, είναι τετραψήφιος ο αριθμός των ετών από την διδασκαλία, αν υπήρξε ακριβώς μια διδασκαλία και δεν είναι αποτέλεσμα διαδοχικών ερμηνεών της αρχικής διδασκαλίας. Πέφτουμε σε τεράστιο ζήτημα, δηλαδή έχω και σπίτι μου ιστορία του Ζωροαστρισμού που είναι, μιλάμε για 8 τόμους, εντάξει, είναι κικαιώνας να το λύσεις αυτό το θέμα, δεν μπορώ να δηλώσω αρμόδιος, διότι θα ήμουν πνευματικός απατεώνας αν σας έλεγα ότι τα γνωρίζω ακριβώς. Έχω όμως υποψιαστεί ζητήματα και θα πέσω τώρα, είμαι έτοιμος να πέσω με τα μούτρα ακριβώς
για να δουλέψουμε το Ζαρατούστρα και να έχει και μια γλώσσα, το Ζαρατούστρα του Νίτσε εννοώ, και να έχει και μια γλώσσα αβεστική. Αυτό είναι το ζητούμενο. Κάποιες διεξόδους προς αυτή την σκέψη που είπατε, που είναι ενδιαφέρουσα σκέψη, ίσως λυθούν στην πορεία αυτής της εργασίας. Ίσως, έτσι, γιατί τα μεγάλα λόγια είναι φτώχεια. Ίσως. Είχες πει ότι εκδόθηκε λίγα χρόνια πριν γραφτεί ο Ζαρατούστρα, Ναι, η Αβέστα δηλαδή, στα γερμανικά. Δεν την ήξερε εξ αρχής ο Νίτσε. Η περίφημη μετάφραση του Φρίντριχ Σπίγκελ, ενός του μεγαλύτερου Γερμανού Ιρανιστή του 19ου αιώνα, εκδόθηκε το 1855, άρα την είχε ο Νίτσε μπροστά του, ήταν εις θέση να διαβάσει, και την έχει διαβάσει, το γνωρίζουμε, μια έγκυρη από έναν έγκυρο επιστήμονα, ανατολιστή, μετάφραση της Ζέντα Βέστα, την οποία εντελώς συμπτωματικά την έχω και στο σπίτι μου, δεν υπάρχει πουθενά αλλού στην Ελλάδα, είτε στην Εθνική Βιβλιοθήκη, ούτε σε καμία άλλη δημόσια ή ιδιωτική βιβλιοθήκη. Την είχε ένας τρελός Γερμανός καθηγητής μου, ο Γιόρνταν, την είχε αγοράσει και την είχα αποσπάσει έναντι πάρα πολλών άλλων βιβλίων που του έδωσα για να μου τη δώσει. Έκτοτε έχουν γίνει και άλλες μεταφράσεις βέβαια, που αποκαθιστούν ακόμα περισσότερο το κείμενο. Είναι αυτό που λέμε λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω έναν αγγλισμό επέτηδες για πλάκα, in progress, το να δούμε την επίδραση του Ζαρατούστρα, της Ζέντα Βέστα στη σκέψη του Νίτσε, αν είναι απλώς αισθητική, αν είναι κάτι παραπάνω από αισθητική. Έχω και άπειρα γερμανικά σχόλια σε τόμους. Πάντως δεν είναι παράτερο. Αν δεν μας σκοτώσει εδώ ο εκδότης ο οποίος θα περιμένει να ετοιμαστεί κάποτε το βιβλίο και όλο θα το αγούμε, ελπίζω να σας λύσουμε ή να σας δώσουμε κάποιες κατευθύνσεις των σκέψεων πάνω στο Ζαρατούστρα. Δεν είναι πάντως ξένη η σκέψη του ζωραστρισμού, γιατί βλέπουμε τον Πυθαγόρα και τον Εμπεδοκρή να συνομιλούν με τους Πέρσες. Όχι, δεν είναι ξένη. Έχει εμποδιστεί η προσωπική φιλοσοφία. Ακόμα και για τον Ηράκλειο έχει συζητηθεί επιστημονικά ότι είχε και όλο αυτό με το πυρ. Γιατί μην ξεχνάμε ότι το πυρ για τους Πέρσες ήταν. Είναι θέματα τα οποία. Εντάξει, ίσως και δεν θα τα λύσει ποτέ καμία φιλολογία. Θέλει και λίγο έμπνευση αυτό. Δεν θέλει μόνο φιλολογία, αλλά και η φιλολογία δεν τα έχει απορρίψει. Ελπίζω να μην σας κούρασα, δεν ξέρω, μάλλον οι ερωτήσεις σας τις βλέπω να ατόνισαν. Ωραία, ευχαριστούμε Έρκο, γιατί